έχουμε πάρει όλες αυτές τις πρωτοβουλίες με τα αιτήματα που έχουμε διαμορφώσει τα 2 τελευταία χρόνια, να καλέσουμε στις μεγαλειώδες απεργιακές κινητοποιήσεις που σχεδιάζονται από δεκάδες εργατικά σωματεία, ομοσπονδίες, σωματεία επαγγελματιών και ομοσπονδιών για τις 28 Φλεβάρι με κλείσιμο των καταστημάτων. Έχουμε μπροστά την κινητοποίηση 19 Φλεβάρι με θέμα του πληστηριασμού κατασχέσεις και τις περιπτώσεις συναδέλφων επαγγελματιών που έχουμε και που πολλαπλασιάζονται μέρα με τη μέρα. Ίσως να ακούγονται και τα δύο αυτά θέματα λίγο άσχετα με τη σημερινή μας δουλειά, αλλά δεν είναι. Οι συνάδελφοι ίσα ίσα είναι όλα παραδείγματα υποχρηματοδότησης για ό,τι έχει ανάγκη σήμερα η λαϊκή οικογένεια, ο επαγγελματίας, ο εργαζόμενος, ο νεολαίος. Είναι παράδειγμα τα μέσα μεταφοράς και σιδηρόδρομοι Καρμανιόλα που έχουμε, μιας και σήμερα 2 χρόνια μετά το έγκλημα δεν έχει πάρθει κανένα μέτρο για να αποφευχθεί το νέο προμελετημένο έγκλημα που είναι μπροστά. Μιας και μέχρι σήμερα που μιλάμε και αύριο είναι δεκάδες, εκατοντάδες οι περιπτώσεις επαγγελματιών που άμεσα πληστηριάζει το σπίτι και το μαγαζί, η ανάγκη του να έχεις μια στέγη πάνω από το κεφάλι σου για να ζήσεις είναι πολυτέλεια. Όπως πολυτέλεια είναι τα ζητήματα υγείας για τον επαγγελματία. Δεν μπορούμε να σπάσουμε το χέρι μας, δεν μπορούμε να πάθουμε ένα έμφραγμα, δεν έχουμε και μια περίπτωση συναδέλφου εδώ, δεν μπορεί να κλείσει το μαγαζί μας γιατί το κράτος αδιαφορεί για το τι θα γίνουν οι οικογένειάς μας, το μαγαζί μας, η μικροεπιχείρησή μας. Είμαστε εδώ σήμερα, παίρνουμε αυτή την πρωτοβουλία με σκοπό να φωτίσουμε πλευρές που μέχρι σήμερα ίσως δεν τις έχουμε δει. Επιδιώκουμε τα αποτελέσματα της σημερινής μας συζήτησης να τα φτιάξουμε κάπως σε ένα βιβλίο, μπροσούρα, κάτι ώστε να μπορέσουμε να τα διανύμουμε. Έχει γίνει μια πολύ σοβαρή προσπάθεια από τους εισηγητές να αγκαλιάσουμε όλο το σφάσμα της ασφάλισης των κυβερνητικών πολιτικών τα τελευταία χρόνια σε αυτό το μέτωπο της αγωνιστικής διεξόδου και το ότι ποια είναι η λύση που μπορεί πραγματικά να υπηρετήσει τη δημόσια δωρεάν υγεία σήμερα, το συνταξιοδοτικό θέμα και φυσικά την προστασία από ατυχήματα κτλ. Θα ακολουθήσουν και κάποιες παρεμβάσεις από φορείς. Να ξεκινήσουμε τις εργασίες, να δώσουμε το λόγο στον Βασίλη το Μαμάη για την κεντρική παρέμβαση, για τη λαϊκή αντιασφαλιστική νόμοι που ψηφίστηκαν από τις διαδοχικές κυβερνήσεις των τελευταίων χρόνων, οι προτάσεις μας για το σύστημα κοινωνικής ασφάλισης των ελεύθερων επαγγελματιών. Το λόγο παίρνει ο Βασίλης ο Μαμάης, μέλος του Προεδρείου του ΚΕΣΕΔ. Αγαπητοί συνάδελφοι, το ασφαλιστικό αποτελεί διαχρονικά ένα από τα σημαντικότερα προβλήματα που απασχολούν τους αυτοαπασχολούμενους και μικρούς ΕΒΕ και βέβαια όχι άδικα. Νομίζουμε ότι δεν θα γινόμασταν κουραστικοί εάν αναφερθούμε σε ορισμένα γενικά ζητήματα πρώτα για την κοινωνική ασφάλιση πριν μπούμε στα συγκεκριμένα που αφορούν το ασφαλιστικό των αυτοαπασχολούμενων. Το κάνουμε αυτό για να φωτίσουμε καλύτερα ορισμένες πλευρές των πολιτικών των αστικών κυβερνήσεων διαχρονικά και επίσης να δούμε την κοινή βάση των προβλημάτων, άρα και των διεκδικήσεων με τα άλλα λαϊκά στρώματα, τους αγρότες, τους εργαζόμενους. Εμείς καταρχήν θα βάζαμε δύο βασικά ερωτήματα. Τι ασφαλίζει η κοινωνική ασφάλιση και τέλος πάντων το δεύτερο γιατί κοινωνική. Ας τα δούμε. Η κοινωνική ασφάλιση εξασφαλίζει στους πολίτες για τους κινδύνους γύρατος, αναπηρίας, θανάτου, εργατικού ατυχήματος, κυρίας και επικουρικής ασφάλισης, εφάπαξ και προνοιακών παροχών κτλ. Κάπως έτσι ορίζει
η ηλεκτρονική υπηρεσία του ενιαίου φορέα κοινωνικής ασφάλισης, του γνωστού ΕΦΚΑ, την κοινωνική ασφάλιση. Σε αυτή την παρέμβαση κυρίως θα ασχοληθούμε με τα τρία πρώτα, δηλαδή τη συνταξιοδότηση λόγω γύρατος, αναπηρίας και θανάτου. Για τα υπόλοιπα θα υπάρχει και στη συνέχεια πιο εξειδικευμένη παρέμβαση. Το σωστό είναι ότι η κοινωνική ασφάλιση οφείλει να εξασφαλίζει την αξιοπρεπή διαβίωση των απόμαχων της δουλειάς, λόγω ηλικίας ή αναπηρίας, ή των εξαρτημένων μελών της οικογένειάς τους λόγω θανάτου. Για τα γερατιά δεν είναι κίνδυνος, όπως λέει ο ΕΦΚΑ, είναι η φυσική εξέλιξη της ζωής και οι απόμαχοι της δουλειάς έχουν δικαίωμα στη ζωή χωρίς στερήσεις όπως όλοι οι άνθρωποι. Πρέπει να πούμε εδώ ότι δεν υπήρχε πάντα κοινωνική ασφάλιση. Σε παλαιότερες εποχές αυτού του είδους οι ανάγκες καλύπτονταν από την οικογένεια στο βαθμό βέβαια που αυτή μπορούσε. Βέβαια να τις εξυπηρετήσει αυτές τις ανάγκες. Και κακά τα ψέματα, όσοι δεν μπορούσαν να δουλέψουν ήταν δύσκολο να επιβιώσουν στα φτωχά λαϊκά στρώματα παλαιότερων εποχών. Η ανάπτυξη της κοινωνίας και η εμφάνιση της εργατικής τάξης στο προσκήνιο της ιστορίας είναι που έβγαλε το ζήτημα της επιβίωσης των απόμαχων της δουλειάς στην επιφάνεια. Όχι πια σαν οικογενειακή υποχρέωση, αλλά σαν κοινωνική ανάγκη. Δεν είναι τυχαίο από αυτή την άποψη ότι τα πρώτα συστήματα κοινωνικής ασφάλισης εμφανίστηκαν στις χώρες που η εργατική τάξη πήρε την εξουσία στις σοσιαλιστικές χώρες. Στη συνέχεια επεκτάθηκαν στις καπιταλιστικές χώρες με μακρόχρονη και επίμονη πάλι. Η καθιέρωση των συστημάτων κοινωνικής ασφάλισης υπήρξε μια μεγάλη κατάκτηση της εργατικής τάξης και των υπόλοιπων εργαζόμενων λαϊκών στρωμάτων. Και υπάρχει λόγος που έγινε αυτή η εξέλιξη. Από τη στιγμή που ο πλούτος παράγεται και αυξάνεται με επιταχυνόμενους ρυθμούς, υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις για να μπορούν οι απόμαχοι της δουλειάς να ζουν με όλο και καλύτερους όρους. Και από την άλλη, όσοι μόχθησαν για να αυγατήσει ο πλούτος της κοινωνίας έχουν δικαίωμα στην αξιοπρεπή ζωή όταν δεν είναι σε θέση να εργάζονται. Τέτοιου είδους κατακτήσεις όπως η κοινωνική ασφάλιση, η καθιέρωση της δημόσιας παιδείας και υγείας με τη σειρά τους έδωσαν όθηση στην κοινωνική εξέλιξη γιατί προσέφεραν καλύτερους όρους ζωής στα λαϊκά στρώματα που είναι και οι κύριοι μοχλοί της κίνησης κοινωνικής εξέλιξης. Εάν δείτε την ιστορία του 20ου αιώνα, φαίνεται αυτό και αποτυπώνεται πολύ χαρακτηριστικά. Και σήμερα, βέβαια, στον 21ο αιώνα, σε συνθήκες που οι παραγωγικές δυνάμεις έχουν επιταχυνθεί παραπέρα και ο πλούτος που παράγεται είναι πολλαπλάσιος, η κοινωνική ασφάλιση αποτελεί μια υπερόριμη κοινωνική ανάγκη, ένα αναφέροντο δικαίωμα των λαϊκών στρωμάτων. Το σωστό, το δίκαιο, το πραγματικά εφικτό είναι η διεύρυνση αυτού του πολύτιμου δικαιώματος και όχι βέβαια ο περιορισμός τους. Θα μου πείτε, η ιδιωτική ασφάλιση δεν παρέχει την εξασφάλιση που είπαμε προηγούμενα. Η απάντηση είναι αρνητική αν το εξετάσουμε με κοινωνικούς όρους. Η ιδιωτική ασφάλιση είναι ένα είδος ατομικής αποταμίευσης, με απόδοση που εξαρτάται από τους όρους κίνησης του κεφαλαίου. Οι αποταμιεύσεις δηλαδή αυτές τοποθετούνται σε καπιταλιστικές επενδύσεις ή κρατικά χρεόγραφα και μπορούν να αποδώσουν με τη μορφή τόκου ένα μικρό μόνο τμήμα της κερδοφορίας που προσφέρουν στα μονοπόλια. Από την άλλη, υπόκειται σε όλους τους κινδύνους που προκύπτουν από τον καπιταλιστικό ανταγωνισμό, τις χρεοκοπίες, ακόμα και τις οικονομικές κρίσεις που αντικειμενικά ένα τμήμα του κεφαλαίου καταστρέφεται. Δεν είναι λίγες περιπτώσεις ασφαλιστικών αποταμιεύσεων που εξατμίστηκαν γιατί η ασφαλιστική εταιρεία απλά χρεοκόπησε. Με την έννοια της ατομικής ευθύνης για την επιβίωση, η ατομική ασφάλεια δεν είναι κάτι καινούριο, υπήρχε πάντα. Όσο και να αλλάξει η μορφή, η ουσία παραμένει η ίδια. Δηλαδή, στο τέλος της γραφής, όποιος έχει την οικονομική δυνατότητα επιβιώνει, είτε εργάζεται είτε όχι, είτε είναι νέος είτε είναι ηλικιωμένος. Οι υπόλοιποι όσο βαστούν τα χέρια τους. Και αυτή είναι η επιπτωσία της ατομικής ασφάλισης. Από τη φύση της η ατομική ασφάλιση δεν μπορεί να λύσει κοινωνικά προβλήματα. Και όταν επεκταθεί, οδηγεί σε ασφαλιστικές υπηρεσίες πολλών ταχυτήτων, ανάλογα με το κουμπόδημα του καθενός, και ένα μεγάλο τμήμα του πληθυσμού στην εξαθλίωση. Στις ΗΠΑ, τη μητρόπολη του καπιταλισμού, όπου η ιδιωτική ασφάλιση είναι πλήρως ανεπτυγμένη, λίγο παραπάνω από τους μισούς Αμερικάνους άνω των 65 ετών έχουν εισόδημα κάτω από το 1 τρίτο του μέσου κατακεφαλήν ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος, που αν το μεταφέρουμε αυτό στα δεδομένα της Ελλάδας αντιστοιχεί περίπου σε ένα μηνιαίο μισθό, ας το πούμε έτσι, κάτω από 500 ευρώ το μήνα. Από αυτή την άποψη, η ενίσχυση της ιδιωτικής ασφάλισης και πολύ περισσότερο σε βάρος της κοινωνικής ασφάλισης αποτελεί ένα ιστορικό πισωγύρισμα. Ένα πισωγύρισμα με μεγάλη συνέπεια στη ζωή των λαϊκών στρωμάτων που οφείλουν να το αντιπαλεύσουν με την ενίσχυση
των αγώνων. Αγαπητοί συνάδελφοι, πρέπει να δούμε εδώ ποια είναι η κυρίαρχη πολιτική της αστικής τάξης στο ασφαλιστικό στις σημερινές συνθήκες. Θα λέγαμε ότι συμπυκνώνεται στο περίφημο σύστημα των 3 πυλώνων, που αποτελεί και τη βασική κατεύθυνση της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο ασφαλιστικό σύστημα. Ο πρώτος πυλώνας είναι το δημόσιο ασφαλιστικό σύστημα, με την εγγύηση του κράτους, τη χρηματοδότηση από τους ασφαλισμένους και τον κρατικό προϋπολογισμό που είναι υποχρεωτικό. Ο δεύτερος είναι τα λεγόμενα επαγγελματικά ταμεία, με χρηματοδότηση αποκλειστικά από τους ασφαλισμένους και αποθεματικά που διακινούνται στην αγορά κεφαλαίου. Σε μερικές περιπτώσεις υποχρεωτικός, όπως τα παλιά επικουρικά ταμεία που είχαν ένα τέτοιο χαρακτήρα, και σε άλλες περιπτώσεις είναι προαιρετικός. Η βασική κατεύθυνση να είναι προαιρετικός. Και τον τρίτο πυλώνα συμπληρώνουν οι ασφαλιστικές εταιρείες και τα ατομικά ασφαλιστικά συμβόλαια και είναι προαιρετικός. Τίποτα από όσα είπαμε παραπάνω δεν είναι καινούριο και ας προβάλλεται σαν την πιο σύγχρονη αντίληψη στο ασφαλιστικό. Θα παρατηρήσατε όμως ότι ο δεύτερος πυλώνας, δηλαδή τα επαγγελματικά ταμεία, έχει πρακτικά τα ίδια βασικά χαρακτηριστικά με τον τρίτο, την ιδιωτική ασφάλιση. Δηλαδή βασίζεται στην κεφαλαιοποίηση, όπως το λένε οι ειδικοί, ή πιο σωστά να την πούμε φθηνό χρήμα για το μεγάλο κεφάλαιο και τα μονοπόλια. Σύμφωνα με τα μέχρι στιγμής δεδομένα στην Ελλάδα, οι κεφαλαιοποιητικοί πυλώνες, ο δεύτερος και ο τρίτος δηλαδή, αντιστοιχούν σε μόλις 1% η επαγγελματική ασφάλιση και 4% η ιδιωτική ασφάλιση αντίστοιχα των εισφορών που πληρώνονται συνολικά για συντάξεις κάθε έτος. Η κοινωνική ασφάλιση δηλαδή απορροφά περίπου το 95% των συνολικών εισφορών που καταβάλλονται για σύνταξη για κάθε έτος. Ας δούμε πώς εκτιμάει τη σημερινή κατάσταση στο ασφαλιστικό η εφημερίδα Καθημερινή, που συνήθως αναλαμβάνει εργολαβικά την προαναγγελία και την υπολόγιση κάθε αντιλαϊκού μέτρου. Αναφέρει η Καθημερινή. Σύμφωνα με την περσινή μελέτη του ΕΟΒΕ, προπέρσινη είναι, το ΕΟΒΕ είναι το Ινστιτούτο του ΣΕΔ για όποιους δεν το ξέρουν, στο παρελθόν στη χώρα μας ο πρώτος πυλώνας ασφάλισης, αυτός της δημόσιας κοινωνικής, είχε ποσοστό συνταξιοδοτικής αναπλήρωσης 95,7%. Και εξηγεί τι σημαίνει αυτό. Σημαίνει ότι μόνο από τον πρώτο υποχρεωτικό πυλώνα ασφάλισης ο κόσμος μπορούσε να εξασφαλίσει ίδια σύνταξη περίπου με το μισθό που έπαιρνε όταν εργαζόταν. Αυτό το μοντέλο, συνεχίζει η εφημερίδα, αποδείχθηκε σε βάθος χρόνου και για διάφορους λόγους μη βιώσιμο. Με αποτέλεσμα σήμερα, με πρόσφατα στοιχεία, αυτό το ποσοστό να έχει υποχωρήσει στο 49,9%. Δηλαδή κάποιος σήμερα από τη σύνταξη του προσδοκά, με βάση τα σημερινά δεδομένα, το μισό περίπου του προηγούμενου μισθού του. Μία μείωση που έδωσε αυτομάτως στους υπόλοιπους δύο πυλώνες το έδαφος για να αναπτυχθούν. Εδώ η εφημερίδα βέβαια παρέλειψε να αναφέρει ότι η μείωση των συντελεστών αναπλήρωσης στο μισό που είπαμε προηγούμενα πραγματοποιήθηκε με βάση τους αντιδιαδοχικούς αντιασφαλιστικούς νόμους. Και βέβαια δεν περιμέναμε τώρα από μια τέτοια εφημερίδα αντικειμενικότητα, πολύ περισσότερο που παίζουν και τον ρόλο του φερέφωνου του μεγάλου κεφαλαίου. Ας κρατήσουμε όμως την εκτίμηση για τους υπόλοιπους δύο πυλώνες, όπως λέει. Λόγω των εξελίξεων στο ασφαλιστικό σύστημα μπορούν να αναπτυχθούν. Γιατί εδώ έρχεται πάλι το ΙΟΒΕ σε άλλη μελέτη και διαπιστώνει το εξής. Λέει λοιπόν το ΙΟΒΕ. Διαφοροποιείται ο κίνδυνος περικοπών για δημοσιονομικούς και δημογραφικούς λόγους από τη σχεδόν αποκλειστική εξάρτηση του συστήματος από τον πρώτο πυλώνα με 95% μέσα από τη συμπλήρωσή του και από τον δεύτερο και τον τρίτο πυλώνα. Με απλά λόγια, για το ΙΟΒΕ, ότι οι συντάξεις όταν δίνονται από το δημόσιο ασφαλιστικό σύστημα κινδυνεύουν από τις περικοπές των κυβερνήσεων ή από τη μείωση των ασφαλισμένων. Άρα για να σώσουμε τις συντάξεις, τι χρειάζεται, και συνεχίζει παρακάτω το ΙΟΒΕ. Η νέα πρόταση του ΙΟΒΕ οδηγεί σε ένα πρώτο πυλώνα ο οποίος συνεχίζει να κυριαρχεί, τουλάχιστον κατά 75% των ετήσιων εισφορών, ο οποίος όμως συμπληρώνεται από το δεύτερο πυλώνα, ως και 15% των ετήσιων εισφορών, και τον τρίτο πυλώνα, έως και το 10% των ετήσιων εισφορών. Εδώ κάποιος ανυποψίαστος θα μπορούσε να αναρωτηθεί από πού και ως πού τώρα οι βιομήχανοι ενδιαφέρονται για την σωτηρία των συντάξεων και μάλιστα κάνουν και προτάσεις. Στο ερώτημα αυτό δίνεται η απάντηση αμέσως μετά και βέβαια τη δίνει η ίδια η μελέτη. Οι εισφορές, αναφέρει, στον κεφαλοποιητικό πυλώνα συσσωρεύουν αποθεματικά
και σταδιακά δημιουργούν ένα σημαντικό κεφάλαιο εθνικής αποταμίευσης που θα αποτελέσει πυλώνα επενδύσεων και ανάπτυξης με ετήσιες καθαρές ροές ύψους περίπου μισό έως 0,6 του ΑΕΠ, του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος. Και εδώ βρίσκεται ακριβώς το ζουμί. Μετά δηλαδή από τους θρήνους για το πετσόκομμα των συντάξεων έρχονται οι επενδύσεις. Σου λένε οι πονηροί βιομήχανοι πόσο θα αντέξει ο λαός τις χαμηλές συντάξεις, έρχεται η ώρα να βάλουν το χέρι στη τσέπη για να τις βελτιώσουν, να πάρουμε και εμείς το μερτικό μας επενδύσεις από αυτή την εξέλιξη. Και μην νομίζετε ότι μισό 0,5 έως 0,6% του ΑΕΠ είναι αμεληταίο ποσό. Θα πούμε χαρακτηριστικά ότι το 2019 οι συνολικές επενδύσεις ανέρχονταν στο 10% του ΑΕΠ και του χρόνου υπολογίζονται να ξεπεράσουν περίπου το 17%. Επομένως, ένα 8 έως 10% επιπλέον ρευστού για επενδύσεις δεν είναι και λίγο. Τι θα γίνει με τις συντάξεις αυτού του τύπου στην επόμενη οικονομική κρίση που θα καταστραφεί τμήμα του κεφαλαίου μαζί και την κεφαλαιοποίηση που θα συμπαρασύρει μαζί και την κεφαλαιοποίηση των συνταξιοδοτικών αποθεματικών. Ας πρόσεχαν οι ασφαλισμένοι, αυτά είναι γνωστά εξάλλου από την προηγούμενη οικονομική κρίση. Τώρα λοιπόν έχουμε στο πιάτο ολόκληρη την αντιασφαλιστική πολιτική των κυβερνήσεων σε δύο βασικές γραμμές. Πρώτον, μείωση της κρατικής χρηματοδότησης για το ασφαλιστικό που οδηγεί ευθέως σε απελευθέρωση πόρων που προορίζονται από τον κρατικό προϋπολογισμό, προορίζονται για την καπιταλιστική ανάπτυξη. Και δεύτερον, εντατική προώθηση των κεφαλοποιητικών πυλώνων του ασφαλιστικού συστήματος που προσφέρει εισφορές των ασφαλισμένων στα χέρια των επενδυτών. Δηλαδή, μονάζιγα κερδίζει το κεφάλαιο. Εάν προσθέσουμε εδώ και την παράταση του εργάσιμου βίου, αυτό που η Ευρωπαϊκή Ένωση ονομάζει ασημένια οικονομία, βρίσκουν κάτι ωραία ονόματα για να τα τονίζουν, εξασφαλίζοντας εργατικό δυναμικό που θα εργάζεται κυριολεκτικά μέχρι τον τάφο, έχουμε μπροστά μας το πλήρες μενού. Αγαπητοί συνάδελφοι, ας περάσουμε τώρα και στα δικά μας. Το ασφαλιστικό σύστημα των αυτοαπασχολούμενων έχει περάσει από 40 κύματα και η ιστορία του όμως είναι εξαιρετικά διδακτική. Παρότι το ΤΕΒΕ, το αρχικό ταμείο, είχε την ίδια περίπου ηλικία με το ΙΚΑ, ιδρύθηκε το 1936, δεν είχαν την ίδια πορεία ορίμασης. Στην αρχή η ασφάλιση ήταν προαιρετική και έτεινε βέβαια στην τάξη ψίχουλα μέχρι και τη δεκαετία περίπου του 80, όπου το Ταμείο άρχισε να οριμάζει και να αποκτά συστηματικά αποθεματικά με τη συνδρομή και του φόρου χαρτοσύμου. Τα υπολείμματά του καταρρίφθηκαν το προηγούμενο διάστημα. Ο φόρος χαρτοσύμου ήταν θεσμοθετημένος πόρος του Ταμείου. Οι συντελεστές αναπλήρωσης, και αυτό έχει μια αξία να το πούμε, ότι ήταν υψηλότεροι των εργαζόμενων και αυτό είχε γίνει για να μπορεί να προσελκύει τους ασφαλισμένους επειδή το Ταμείο δεν ήταν υποχρεωτικά. Επομένως έχουμε πολύ μεγάλα αποθεματικά. Τι απόγιναν τώρα αυτά τα αποθεματικά? Σύμφωνα με μια αναλογιστική μελέτη του 2008, ο ΑΕ είναι ο διάδοχος του ΤΕΒΕ, θα έπρεπε να έχει στα ταμεία του 48,8 δις ευρώ αποθεματικά από τις ισορροπημένες εισφορές των ασφαλισμένων. Για να καταλάβετε τι σημαίνει αυτό, να πούμε ότι τα αποθεματικά έφταναν για να πληρωθούν 16 χρόνια σημερινές συντάξεις των συνταξιούχων του Ταμείου, χωρίς να πούν εισφορές. Τη συγκεκριμένη χρονιά, δηλαδή το 2008, ο ΑΕ είχε στα ταμεία του μόνο 588 εκατομμύρια ευρώ. Γιατί? Για δεκαετίες τα αποθεματικά ήταν τεθειμένα χωρίς στόχους στην Τράπεζα της Ελλάδας, ακόμα και σε εποχές με πληθωρισμό 25 με 30%. Και δεν είναι μόνο ο πληθωρισμός που τα ροκάνισε. Τα κεφάλαια αυτά χρησιμοποιήθηκαν για την κάθε φορά καπιταλιστική ανάπτυξη. Σας πω ένα παράδειγμα, ότι ο ΑΕ διέθετε μετοχές της Εθνικής και της Πειραιώς. Πιο πριν, από την εποχή που συζητάμε, το 1992, όσοι θυμούνται τους περιβόητους νόμους Σιούφα, κατάρχισαν την κρατική επιχορήγηση για τους μέχρι τότε ασφαλισμένους, αυτούς που τους λέγανε παλαιούς ασφαλισμένους, και οι κυβερνήσεις του ΠΑΣΟΚ τα επόμενα χρόνια που τους διαδέχτηκαν τη Νέα Δημοκρατία δεν πλήρωσαν ούτε τα ψίχολα που είχαν θεσμοθετήσει προκάτοχοί τους για τους μετά το 1992 ασφαλισμένους, που τους ονόμαζαν νέους ασφαλισμένους. Το χρέος του κράτους στο Ταμείο έφτασε 115 δις. Είναι χαρακτηριστικό ότι την επιχορήγηση των ετών 1995 έως 2000 χρειάστηκε το κράτος 10 χρόνια για να την αποδώσει στο Ταμείο
και με τη μορφή μάλιστα δεκαετών ομολόγων, δηλαδή συνολικά 20 χρόνια αργότερα από ό,τι έπρεπε να την αποδώσει. Πώς νομίζετε ότι υλοποιήθηκε ο εθνικός στόχος του ΣΟΝΕ από κάτι τέτοια τερτύπια? Ένα μεγάλο μέρος μάλιστα από αυτά τα ομόλογα κουρέθηκαν με το PSI των μνημονίων. Ο ΟΑΕ με αυτά και με αυτά την εποχή της ίδρυσης του ΕΦΚΑ, δηλαδή το 2016, δεν διέθετε καθόλου αποθεματικά, παρά μόνο χρέη. Στην πραγματικότητα, για να είμαστε ακριβείς, τα αποθεματικά υπεξαιρέθηκαν από το μεγάλο κεφάλαιο και τα μονοπόλια με τη συνδρομή των αστικών κυβερνήσεων. Και αφού φτάσαμε στα άδεια ταμεία, η μείωση των συντελεστών αναπλήρωσης έπεσαν σαν όριμο φρούτο από την κυβέρνηση. Το πρόσχημα ήταν η σωτηρία του ταμείου που η ίδια η κυβερνητική πολιτική είχε φέρει στη χρεοκοπία. Με άλλα λόγια, ο δολοφόνος επιστρέφει στον τόπο του εγκλήματος. Μέχρι τον ενιαίο ΕΦΚΑ, το ασφαλιστικό σύστημα των ΕΒΕ πέρασε άλλη μια ενοποίηση, που την είπαμε και παραπάνω, με την ίδρυση του ΟΑΕ στο ενδιάμεσο. Δηλαδή, ΤΕΒΕ, ΟΑΕ, ΕΦΚΑ. Περιττό να πούμε ότι σε κάθε ενοποίηση, η κάθε ενοποίηση είχε δύο βασικά χαρακτηριστικά. Τη μείωση της κρατικής χρηματοδότησης, που είδαν προηγούμενα, και τη μείωση των συντάξεων, που θα δούμε και παρακάτω. Οι κυβερνήσεις δηλαδή πανηγύριζαν για την οικονομία των πόρων που έκανε η κάθε φορά ενοποίηση και οι συνταξιούχοι φοβούσαν για τη μείωση των συντάξεων. Ο νόμος 4387 του 2016 είναι ο περίφημος νόμος Κατρούγκαλου του ΣΥΡΙΖΑ. Είναι ο βασικός νόμος του σημερινού ασφαλιστικού συστήματος και είναι ένας ακόμα κρίκος στην αλυσίδα των νόμων Σιούφα, των νόμων Γιαννίση, του Προεδρικού Διατάγματος 258, των νόμων Λοβέρδου κτλ. Είναι όλο αυτό το αντιδραστικό, αντιλαϊκό νομικό οπλοστάσιο και βασική στόχη όλων αυτών των νομοθετημάτων ήταν ο παραπέρα τραγκαλισμός του κοινωνικού χαρακτήρα της ασφάλισης, η προώθηση του ανταποδοτικού της χαρακτήρα που με τη σειρά της ανοίγει τον δρόμο για παραπέρα ιδιωτικοποίησή της και την εγκαταλείσθηση των κοινωνικών πόρων προς όφελος της καπιταλιστικής κερδοφορίας. Θα προσέξατε βέβαια το πώς διασφαλίζεται η συνέχεια των αντιλαϊκών πολιτικών άσχετα με το χρώμα των κυβερνήσεων που βρίσκονται στην εξουσία. Ο νόμος Κατρούγκαλου όμως ήταν τομή στην πορεία του ασφαλιστικού συστήματος. Έκανε ένα βήμα μπροστά σε σχέση με τις αντιασφαλιστικές ρυθμίσεις των προηγούμενων δεκαετιών, πολλές από τις οποίες είχαν καθυστερήσει από την πάλη του λαϊκού κινήματος. Οι παλαιότεροι θα θυμούνται τις μεγάλες κινητοποιήσεις για τα μέτρα Γιαννίτσι. Ο Γιαννίτσης είναι αυτός που προτείνει τον Πασόκ για πρόεδρο της Δημοκρατίας σαν επιβράβευση της προσφοράς του. Ή τις επίσης μεγάλες κινητοποιήσεις στον ΕΒΕ για το Προεδρικό Διάταγμα 258 που ίδρυσε τον ΟΑΕ. Ο νόμος Κατρούγκαλου θεσμοθέτησε σημαντικές πλευρές της πολιτικής Ευρωπαϊκής Ένωσης για τους τρεις πυλώνες του ασφαλιστικού σύστημα που αναφέραμε προηγούμενα. Για πρώτη φορά θεσμοθέτησε έστω και σαν πρόβλεψη την υλοποίησή τους. Οι επόμενες νομοθετικές παρεμβάσεις Αχτσιόγλου, Βρούτσι κτλ. Απλά κέντρισαν τις λεπτομέρειες πάνω στον αντιλαϊκό καμβά αυτού του νόμου. Ένα χαρακτηριστικό μέτρο ήταν η διχοτόμηση της σύνταξης σε εθνική, σε επίπεδο προνοιακού επιδόματος που εγγυάται το κράτος και σε ανταποδοτική από την απόδοση των εισφορών των ασφαλισμένων. Μέχρι τότε το κράτος επιχορηγούσε τα ασφαλιστικά ταμεία για να χορηγούν μια ενιαία σύνταξη. Με το διαχωρισμό αυτό, από τη μία η συμμετοχή του κράτους προσδιορίστηκε πολύ συγκεκριμένα, ανεξάρτητα από τα έσοδα των ταμείων, και από την άλλη το ανταποδοτικό τμήμα φορτώθηκε εξ ολοκλήρου στους ασφαλισμένους σαν ατομική τους ευθύνη. Ακόμα, ο νόμος Κατρούγκαλου επισημοποίησε το ψαλίδι στο ύψος της σύνταξης, των συντάξεων γενικά, και την καρατόμηση της 13ης και 14ης σύνταξης, τις αυξήσεις στα όρια συνταξιοδότησης που έφτασε στα 67 και την εξίσωσή τους για άντρες και γυναίκες. Διέγραψε όλα τα κλεμμένα αποθεματικά κτλ. Δηλαδή παγιοποίησε όλα εκείνα τα μέτρα που είχαν θεσμοθετηθεί σαν προσωρινά λόγω της οικονομικής κρίσης. Αυτά για να μην ξεχνάμε και την συνεισφορά της πάλι ποτέ πρώτη φορά αριστεράς στην αντιασφαλιστική πολιτική των αστικών κυβερνήσεων. Αξίζει τον κόπο να ρίξουμε μια ματιά στην πορεία των συντάξεων και των εισφορών τα τελευταία 40 χρόνια, γιατί μας δίνουν γλαφυρή αυτή την εικόνα των αντιασφαλιστικών πολιτικών που περιγράψαμε παραπάνω. Εδώ θα υποθέσουμε στα νούμερα που θα σας πω, ελπίζω να μην σας κουράζουν, ότι για λόγους σύγκρισης ότι κάθε ασφαλισμένος βρίσκεται για 35 χρόνια στο ίδιο ασφαλιστικό καθεστώς και πληρώνει κάθε φορά την κατώτερη εισφορά
Κάτι το οποίο δεν ισχύει πραγματικά. Στην πράξη, εγώ για παράδειγμα έχω περάσει από 3 ασφαλιστικά συστήματα, οπότε αυτό είναι μόνο για λόγους μαθηματικούς για να δούμε τις διαφορές στις προβλέψεις του κάθε νόμου. Τι υπολόγιζε, εάν κάποιος έδινε τη βασική εισφορά, τι υπολόγιζε ο πρώτος νόμος του ΤΕΒΕ. Υπολόγιζε μια σύνταξη μηνιαία της τάξης των 1.393 ευρώ. Ο επόμενος νόμος, με το προεδρικό διάταγμα του 258 υπολόγιζε μια βασική σύνταξη με τα ίδια δεδομένα 987 ευρώ. Δηλαδή είχαμε μια μείωση 29%. Ο ασφαλισμένος μετά το 1993, που είπαν προηγούμενα, οι νέοι ασφαλισμένοι δηλαδή, πρόκειται να βγουν μια σύνταξη 881 ευρώ, άλλα μείον 11%. Και σήμερα, με βάση τον κατώτερο μισθό που υπολογίζεται από τον ΕΦΚΑ, φτάνει αυτή η σύνταξη στα 754 ευρώ, δηλαδή άλλα μείον 14% στη σύνταξη αυτή. Έχει μια αξία να δούμε επίσης πόση μηνιαία εισφορά χρειαζόταν να πληρώνει ο καθένας για κάθε 100 ευρώ μηνιαία σύνταξης. Ο ασφαλισμένος πρώτο 93 χρειαζόταν 15 ευρώ για 100 ευρώ σύνταξης, 15 ευρώ εισφοράς. Ο ασφαλισμένος με το 258, με το προεδρικό διάταγμα 258, 24 ευρώ. Και ο ασφαλισμένος μετά το 93, 29 ευρώ. Βλέπετε ότι από νόμο σε νόμο αυξάνονται και τα ποσά που χρειάζεται κάποιος για να πάρει το ίδιο ποσό σαν σύνταξη. Για να περάσουν όλα αυτά τα διασφαλιστικά μέτρα, βέβαια χρειάζεται να οργανωθεί ένας ολόκληρος μηχανισμός παραπληροφόρησης από τις αστικές κυβερνήσεις. Αυτό που με στρατιωτικούς όρους, για όσους έχουν πάει φαντάρους, λέγεται προπαρασκευή πυροβολικού. Δηλαδή, ένας βομβαρδισμός από τους ανατολιστικών επιχειρημάτων, έτσι ώστε τα μέτρα αυτά να καταγραφούν στη συνείδηση των αυτοαπασχολούμενων σαν φυσικό φαινόμενο ή τουλάχιστον σαν αναγκαίο κακό. Έχει ιδιαίτερη αξία να αποδομήσουμε τα σημαντικότερα από αυτά τα επιχειρήματα και σημερινά, μερικές φορές και αρκετά παλαιότερα. Ένα επιχείρημα. Τα ταμεία δεν βγαίνουν. Τα ταμεία έχουν δύο βασικές πηγές εσόδων, τις εισφορές των ασφαλισμένων και τον κρατικό προϋπολογισμό. Οι δαπάνες του κρατικού προϋπολογισμού το 2025 για το αρμόδιο Υπουργείο αυξήθηκαν μόνο κατά 0,9%. Ενώ οι εισφορές των ασφαλισμένων αναπροσαρμόστηκαν κατά 3,5% πέρσι για να μην πηγαίνουμε μακριά. Επομένως, ποιος ενίσχυσε τα ταμεία, το κράτος ή οι ασφαλισμένοι? Πολύ περισσότερο, που η φορολογία μόνο λόγω τεκμαρτής φορολόγησης αυξήθηκε κατά 65% και ο καθένας βέβαια δικαιούται να διαρωτηθεί πού πήγαν οι φόροι που πλήρωσε. Η απάντηση είναι προφανής. Στο πλεονάσμα του προϋπολογισμού, στα πλεονάσματα του προϋπολογισμού και στο Ταμείο Ανάκαμψης των Μεγάλων Επιχειρήσεων. Εκεί πήγαν. Ένα δεύτερο επιχείρημα. Οι συντάξεις είναι υψηλές. Τώρα βέβαια μια προσδοκόμενη σύνταξη που είπα προηγούμενα των 754 ευρώ δεν μπορεί κάποιος να τη χαρακτηρίσει υψηλή. Μάλλον για σύνταξη πείνας δείχνει. Μπορεί κάποιος να ισχυριστεί ότι κάποτε συνάντησε κάποιον που έπαιρνε σύνταξη 1000 ευρώ κτλ. Αλλά εδώ τα νούμερα δεν βγαίνουν. 185.000 συνταξιούχοι εργάζονται επίσημα, πολλοί από αυτούς αυτοαπασχολούμενοι. Και αυτό κάθε άλλο παρά σύμπτωμα υψηλών συντάξεων είναι. Μπορεί αυτό να το λέμε ενεργή γύρανση, τα αστικά επιτελεία, αλλά εμείς θα το λέγαμε δουλειά μέχρι τελικής πτώσεως. Ένα τρίτο επιχείρημα. Οι συνταξιούχοι βγαίνουν νωρίς στη σύνταξη. Τα στοιχεία βέβαια λένε ότι το 79,9% των συνταξιούχων είναι άνω των 65 ετών, οι περισσότερους από τους υπόλοιπους είναι συνταξιούχοι κυρίως λόγω αναπηρίας ή θανάτου. Η κατάσταση αυτή θα επιδεινωθεί τα επόμενα χρόνια, αφού η χώρα μας κατέχει τη θλιβερή πρωτιά με τα μεγαλύτερα γενικά όρια συνταξιοδότησης ανδρών και γυναικών ανάμεσα σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σύμφωνα με τα ισχύοντα, από την 1η Πρώτου 24 τα όρια ηλικίας ανακαθορίζονται ανατριετία με βάση το προσδόκιμο ζωής. Και αυτή είναι επίσης διάταξη του νόμου Κατρούγκαλου. Σύμφωνα λοιπόν με το Υπουργείο Εργασίας, όμως, εξαιτίας της πανδημίας, το προσδόκιμο της ζωής έχει υποχωρήσει, δηλαδή πέθανε κόσμος, αυτό λένε. Οπότε διαπιστώνει ότι δεν απαιτείται να ανοίξει συζήτηση για αύξηση των γενικών ορίων συνταξιόδοσης πριν το 1927. Έχετε ακούσει πιο κοινικό επιχείρημα? Ένα τέταρτο. Οι ασφαλισμένοι κακοπληρωτές.
Το 2024 465.000 συνάδελφοί μας χρωστούσαν προηγούμενες εισφορές στο Ταμείο με μέση οφειλή 30.000 ευρώ ο καθένας. Έμειναν χωρίς ιατροφαρμακευτική περίθαλψη λόγω χρεών και μάχτηκαν βέβαια στις λίστες των κατασχέσεων και των πληστηριασμών. Οι περισσότεροι αυτοί, όσοι βρίσκονται σε συντάξιμη ηλικία, κινδυνεύουν να χάσουν ή έχουν χάσει οριστικά το δικαίωμα στη σύνταξη. Εάν τελικά τα καταφέρουν, θα πάρουν ψίχουλα γιατί για χρόνια θα τους αφαιρούνται τα προηγούμενα χρέη από τη σύνταξη. Στην πράξη, και όλοι το καταλαβαίνουμε αυτό, κανένας συνταξιούχος αυτοαπασχολούμενος δεν παίρνει τη σύνταξη που το αναλογεί αν δεν πληρώσει πρώτα τις εισφορές του. Και όσοι δεν το καταφέρουν δεν παίρνουν σύνταξη. Δεν επιβαρύνει το Ταμείο. Αντίθετα, είναι τα θύματα αυτών των αντιασφαλιστικών πολιτικών. Και ένα τελευταίο επιχείρημα. Η ασφάλιση είναι ατομική ευθύνη. Αυτό είναι το ιερό δισκοπότερο της αστικής ιδεολογίας. Ποια είναι η πραγματικότητα? Η μονοπόληση και ο αδιφάγος ανταγωνισμός στην αγορά, η συμπίεση των εισοδημάτων οδηγεί σε σημαντικές δυσκολίες στην καταβολή της ασφαλιστικής εισφοράς. Η δίθεν ελεύθερη επιλογή ασφαλιστικής κατηγορίας έσπρωξε το 82% των αυτοαπασχολούμενων στην κατώτερη κλίμακα με προοπτική μια πολύ χαμηλή σύνταξη. Έτσι, η πλειοψηφία των αυτοαπασχολούμενων οδηγείται ή στη σκύλα της σύνταξης που δεν καλύπτει τις ανάγκες ή στη χάριδη της διώκωσης των χρεών προς το ασφαλιστικό ταμείο. Η δίθεν ελευθερία επιλογής κλάσης είναι ψευδεπίγραφη για τους Κούρδους. Έχουμε να κάνουμε με τη μεταμφίεση ενός ομού εκβιασμού. Οι αστικές κυβερνήσεις γνωρίζουν πολύ καλά ότι δεν χρειάζεται να πούν πολλά για την επιδείνωση των όρων ασφάλισης. Μπορούν κάλλιστα να τη δικαιολογήσουν ως ατομική επιλογή. Πίσω από τη φράση «Ό,τι δώσεις θα πάρεις» εξαχνίζεται στην ουσία η απεμπλοκή του κράτους από τη χρηματοδότηση των ταμείων, αναιρείται ο κοινωνικός χαρακτήρας ασφάλισης. Χαμένη είναι μεγάλη πλειοψηφία αυτοί δηλαδή που τα εισόδημά τους δεν επαρκούν για μια υψηλότερη εισφορά. Όλοι αυτοί ζημιώνονται από τη λογική της ανταποδοτικότητας και της ατομικής λύσης. Όλοι αυτοί έχουν συμφέρον μόνο από την ενίσχυση του κοινωνικού χαρακτήρα της ασφάλισης που μπορεί να αποτελέσει ασπίδα στην επιδείνωση των όρων διαβίωσης τόσο των αυτοαπασχολούμενων των ενεργεία όσο και των συνταξιούχων. Αγαπητοί συνάδελφοι, νομίζουμε ότι ήταν χρήσιμες διαπιστώσεις μέχρι εδώ. Η ανάλυση φωτίζει την ουσία, δίνει επιχειρήματα, φωτίζει τους στόχους πάλης, επομένως έχει τη δικιά της ιδιαίτερη αξία. Το ζητούμενο όμως κάθε φορά είναι τι κάνουμε. Δηλαδή, πώς ενημερώνουμε τον κάθε συνάδελφο, πώς πείθουμε για την αναγκαιότητα της συλλογικής δράσης. Γιατί κακά τα ψέματα, ό,τι κατακτήθηκε έγινε με αγώνες και ό,τι χάθηκε έχει τη ρίζα του και στην υποχώρηση της δράσης του συνδικαλιστικού κινήματος. Αλλιώς ο καθένας μπορεί να βλαστημάει που δουλεύει μια ζωή και η σύνταξή του που θα πάρει δεν βγάζει το μήνα, αλλά έτσι δεν λύνεται κανένα πρόβλημα. Εμείς εδώ που είμαστε κοντά στα σωματεία πρέπει να τα έχουμε καθαρά αυτά τα πράγματα. Όπως επίσης πρέπει να έχουμε καθαρό ότι στο συνδικαλιστικό κίνημα υπάρχουν δύο γραμμές. Ο δρόμος της διεκδίκησης και ο δρόμος του συμβιβασμού. Υπάρχουν συνδικαλιστικά όργανα σαν την Όφσα και τα σωματεία της βρίσκονται πάντα στους δρόμους των αγώνων. Υπάρχουν και οι γυρολόγοι των Υπουργείων και της Υπονόμευσης, οι συνδικαλιστικές πλειοψηφίες των τριτοβάθμιων οργάνων. Τι έλεγε για παράδειγμα η ΓΕΣΕΒΕ το 2016 κατά τη διάρκεια της συζήτησης στην Βουλή του νόμου Κατρούγκα? Έλεγε: η ΓΕΣΕΒΕ δηλώνει παρούσα και έτοιμη για έναν εθνικό διάλογο για το ασφαλιστικό που θα λάβει υπόψη του τα οικονομικά δεδομένα αλλά και θα λειτουργήσει χωρίς δογματικά προαπαιτούμενα τόσο από τους φίλους δανειστές όσο και από τους ακαδημαϊκούς σταγούς της χώρας μας. Τώρα οι φίλοι δανειστές μπορεί να τους έκαναν το χατήρι, όμως η τότε κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ τους δέχτηκε με ανοιχτές αγκάλες. Και ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Στην ουσία συμφώνησαν με τα αντιασφαλιστικά μέτρα παρά τις αντιρρήσεις που πρόβαλαν στα χλιαρά και στα επιμέρους. Σήκωσαν πολλοί σχόλια για παράδειγμα για τις επιβαρύνσεις στο φορολογικό, τις φορολογικές επιβαρύνσεις των υψηλών εισοδημάτων. Έλεγε για παράδειγμα να εξεταστεί μια νέα κλίμακα πολλαπλασιαστή 4 έως 10 για εισοδήματα από 20.000 ευρώ και άλλο. Έλεγε η ΓΕΣΕΒΕ. Τα καθαρά φορολογητέα εισοδήματα άνω των 15-20.000 ευρώ υφίστανται σημαντικές επιβαρύνσεις. Βέβαια, καμία αναφορά επί της ουσίας για τις συνέπειες των μέτρων στις εκατοντάδες χιλιάδες αυτοαπασχολούμενων που δήλωναν πολύ μικρότερα εισοδήματα από αυτά που είπαμε και αποτελούν βέβαια τη συντριπτική πλειοψηφία. Δεν λένε τίποτα για τις αγωνίες αυτών που είναι εγκλωβισμένοι στις μελόπετρες της κατώτερης σύνταξης. Δεν τους απασχολούν η μείωση των συντάξεων, τα κλεμμένα αποθεματικά των ταμείων, η κρατική χρηματοδότηση που έχει πάρει την κατηφόρα. Δεν είναι στην ατζέντα τους το βασικότερο.
το δικαίωμα κάθε αυτοαπασχολούμενου στην κοινωνική ασφάλιση, το δικαίωμα κάθε συνταξιούχου να ζήσει με αξιοπρέπεια. Η πλειοψηφία της ΓΕΣΕΒΕ και της ΕΣΕ νομιμοποιούν με τις θέσεις τους και τις τάσεις τους αντιλαϊκές πολιτικές και την ίδια στιγμή υπονομεύουν κάθε σκέψη για αγωνιστική δράση. Μη σας ξεγελάει καμιά τουφεκιά στον αέρα που ρίχνουν που και που για να θολώσουν τα νερά. Αυτό το κάνουν κάτω από την πίεση των διαθέσεων που διαμορφώνονται, το κάνουν με τέτοιο τρόπο, τόσο υποκριτικά, μόνο και μόνο για να ενισχύσουν το βασικό τους αφήγημα για την αναποτελεσματικότητα των αγώνων. Ελπίδα και προοπτική υπάρχει μόνο από την ενίσχυση της συλλογικής πάλης για να βγουν στο προσκήνιο οι λαϊκές ανάγκες και τα δικαιώματα. Μόνο μια τέτοια κατεύθυνση στο συνδικαλιστικό κίνημα μπορεί να υπηρετήσει τα πραγματικά συμφέροντα των αυτοαπασχολούμενων. Οι εργαζόμενοι, οι αυτοαπασχολούμενοι, οι συνταξιούχοι δούλεψαν και δουλεύουν μια ζωή. Είναι αυτοί που παράγουν τα πάντα σε αυτόν τον τόπο. Έχουν τον κύριο λόγο για την ικανοποίηση των αναγκών τους. Η κοινωνική ασφάλιση, αγαπητοί συνάδελφοι, είναι μια μεγάλη κατάσταση της εργαζόμενης κοινωνίας μέσω της συλλογικής δουλειάς να καταφέρνει να προστατεύει τα πιο αδύναμα μέλη της, να προστατεύει όλους αυτούς που για διάφορους λόγους, ας πούμε λόγω ατυχημάτων, ασθενείας κτλ., δυνατούν να υποστηρίξουν μόνοι τους τις ανάγκες τους. Αυτό το ιστορικό ψυχολογίσμα που επιχειρεί η αστική πολιτική, όχι μόνο δεν πρέπει να το δεχτούμε, αντίθετα η κατοχύρωση και η διέρευση των δικαιωμάτων που προκύπτουν από τους σύγχρονες ανάγκες χρειάζεται να μπουν στο επίκεντρο των αγώνων και των διεκδικήσεων. Πρέπει να υπερασπιστούμε τις συλλογικές κατακτήσεις μας και για μας και για τα παιδιά μας που τα παιδιά θα κληθούν να ζήσουν σε πολύ χειρότερες συνθήκες από τις σημερινές. Με βάση αυτά που είπαμε, επαναφέρουμε μια σειρά δίκαια αιτήματα που έχουν κατατεθεί επανειλημμένα και στο προηγούμενο απολογιστικό συνέδριο της ΓΕΣΕΒΕ από τους αντιπροσώπους που έχουν αγωνιστική αντιμονοπολιακή κατεύθυνση, όσο και από την ίδια την όσα στους διαδοχικούς αγώνες που αναπτύχθηκαν τα προηγούμενα χρόνια. Σας ευχαριστώ. Το Μαμάη, μέλος του Προεδρείου της ΓΕΣΕΒΕ, και να καλέσουμε στο βήμα τον Χρήστο Κολόγο, πρόεδρο της Ομοσπονδίας Συνταξιούχων ΟΑΕ, να κάνει τη δεύτερη κεντρική μας τοποθέτηση με θέμα οι συνέπειες των νόμων στο συνταξιοδοτικό σύστημα των ελευθέρων επαγγελματιών. Συναδέλφοι και συνάδελφοι, καλησπέρα. Λοιπόν, καλησπέρα σας συναδέλφους και συνάδελφοι. Μπορεί να ευχαριστούμε καταρχήν για την πρόσκληση. Μπορεί σε ορισμένα ίσως ζητήματα να επαναλάβουμε από όλα αυτά τα χρήσιμα που μας είπε ο Βασίλης. Εγώ ήθελα να κάνω μια γενική παρατήρηση. Καταρχήν πριν ξεκινήσουμε σε ορισμένα συγκεκριμένα ζητήματα. Φέτος συμπληρώνονται 43 χρόνια από το Μάστριχτ της Ολλανδίας, όπου οι πολυεθνικές της Ευρώπης και οι αστικές κυβερνήσεις συμφώνησαν σε ενιαία στρατηγική προκειμένου να αντιμετωπίσουν τους αγώνες των λαών, τον ανταγωνισμό με τους αντίπαλους τους στα άλλα υπεριαλιστικά κέντρα και να αυξήσουν την κερδοφορία τους. Η συμφωνία αυτή ήταν και είναι το υπερμνημόνιο όλων των μνημονίων που ακολούθησαν για τους λαούς της Ευρώπης και τον ελληνικό λαό. Μέρος αυτής της στρατηγικής ήταν και οι κατευθύνσεις και οι αποφάσεις για το κοινωνικό ασφαλιστικό σύστημα. Αφαιρέθηκαν τεράστια κεφάλαια που πήγαιναν για συντάξεις και κοινωνικές παροχές, για την πρόληψη και την αποκατάσταση της υγείας των εργαζομένων και των λαών γενικότερα. Από τότε μέχρι σήμερα κύλησε πολύ νερό στο αυλάκι. Αυτές οι αποφάσεις άρχισαν να υλοποιούνται από όλες τις κυβερνήσεις, δεξιές, σοσιαλδημοκρατίες, λεγόμενες αριστερές, μόλις τους ή με συνεργασία, όπου σιγά σιγά ξεθεμελιώνανε τα βασικά δικαιώματα. Το ίδιο έγινε και στη χώρα μας. Από το 2092, με τον νόμο Γιαννίτσι, του Πασόκ, τους νόμους της Νέας Δημοκρατίας Σκούφα Βρούτσι, του ΣΥΡΙΖΑ, ΑΝΕΛ, τον νόμο Κατρούκαλο όπως τον αποκαλούμε, του Χατζηδάκη, της Νέας Δημοκρατίας κτλ. Στη χώρα μας είναι αλήθεια ότι αυτή η πλήρη ιδιωτικοποίηση και η ισοπαίδωση των κοινωνικών ασφαλιστικών και συνταξιοδοτικών λύσεων, όπως ομολόγησαν και οι ίδιοι, καθυστέρησε και καθυστερεί, και αυτό οφείλεται στους αγώνες του εργατικού συνδικαλιστικού κινήματος, των αυτοαπασχολουμένων, των μικρών ΕΒΕ και του συνταξιοδοτικού κινήματος. Η αντίδραση ενάντια στον νόμο Γιαννίτσι ανάγκασε τότε την κυβέρνηση του Πασόκ να τον αποσύρει προσωρινά. Ήταν ένα κέρδος τότε για τους εργαζόμενους, τους επαγγελματίες, τους αγρότες, όπου μπόρεσαν να βγουν στη σύνταξη νωρίτερα με βάση τους προηγούμενους νόμους
χωρίς περικοπές, αυτές τις μεγάλες περικοπές στις συντάξεις τους κλπ. Μεγάλη αντίδραση υπήρχε και στο νόμο Κατρούγκαλου, όπου αποφορούσε την περικοπή της προσωπικής διαφοράς, το αφορολόγητο στα 5.700 στις συντάξεις χειρίας. Μόνο τα τελευταία 15 χρόνια οι συνταξιούχοι από τις εφαρμοζόμενες πολιτικές όλων των κυβερνήσεων υπέστησαν μείωση των εισοδημάτων από 20 έως 60% και πάνω από 85 δις πήραν αυτά τα χρόνια από τους συνταξιούχους. 8,5 δισεκατομμύρια κάθε χρόνο χάνουν οι συνταξιούχοι από όλα αυτά τα μέτρα που εφαρμόζονται. Τις μεγαλύτερες περικοπές βέβαια υπέστησαν και οι συνάδελφοι που πλήρωσαν προαιρετικά πολλές υψηλές εισφορές, αλλά και όσοι είχαν επικουρική ασφάλιση. Ψηφίστηκαν να αγγιθεί ασφαλιστικοί νόμοι και χιλιάδες ερμηνευτικοί κύκλοι, όλες όπως έλεγαν για να μπορούν σε βάθος χρόνου να πάρουν όλη σύνταξη να σώσουν το ασφαλιστικό. Οι εκάστοτε κυβερνήσεις ψήφιζαν νόμους και η εκάστοτε αξιωματική αντιπολίτευση έλεγε ότι θα τους καταργήσει όταν θα γίνει κυβέρνηση. Έτσι έγινε με τους νόμους 4051 του 12, 4093 επίσης του 12, που βασικά μείωσαν τις κύριες και επικουρικές συντάξεις, κατήργησαν τη 13η και 14η σύνταξη, Νέα Δημοκρατία Πασόκ, με υπουργό εργασίας τότε του Βρούτσι. Ο ΣΥΡΙΖΑ ΝΕΛ όχι μόνο δεν τους κατάργησε, όπως υποστηρίζει, αλλά ψήφισε και τον 4387 το 16, όπως τον ονομάζουμε νόμο Κατρούγκαλου, με παραπέρα μείωση συντάξης, όπως είπε και ο Βασίλης, αφού μείωσε το ποσοστό στην αναλογική σύνταξη. Έκανε αποδεκτές τις περικοπές που έγιναν με τους νόμους 4051-4093 του 12 και οι συντάξεις πλέον είναι 12 με κατάργηση 13η και 14η σύνταξη. Κατάργησε σταδιακά το ΕΚΑΣ με τερματισμό στις 31 Δεκάτου του 19. Χαμήλωσε το ποσοστό αναπηρίας στην εθνική σύνταξη. Έτσι, κάποιοι που έχουν ποσοστό αναπηρίας το 49,99% παίρνει το 40% την εθνική σύνταξη, από 50 έως 66,99 παίρνει το 50%, από 67 ως το 79,99 βάζει αυτά τα όρια, το 75% και μόνο όσοι έχουν αναπηρία πάνω από 80% παίρνει όλη την εθνική σύνταξη. Έκανε επαναυπολογισμό στους παλιούς συνταξιούχους, με αποτέλεσμα να προκύψει η προσωπική διαφορά που για τους συνταξιούχους του ΑΕ είναι πολύ μεγαλύτερη από τους συνταξιούχους των άλλων ταμείων, γιατί κατάργησε ταυτόχρονα και το μαξιλαράκι που είχαμε οι τεβετζίδες πάνω στη σύνταξή τους που ήταν 220 ευρώ. Και ενώ λέγανε τότε, θυμόσαστε και θυμόμαστε όλοι ότι αυτός ο νόμος θα εφαρμοστεί με κεραία, μέχρι κεραίας, αυτό έλεγε ο Κατρούγκαλος, και ότι δεν θα περικόψουμε όλη την προσωπική διαφορά, αλλά μόνο το 18% από το ποσό δηλαδή αυτό. Αν τότε κατέβαζε το αφορολόγητο στα 5.700, ουσιαστικά για μας ήταν μια σύνταξη ακόμα του χρόνου, και φυσικά κάτω από την πίεση του αγώνα και των συνταξιούχων αναγκαστήκανε να το πάρουν πίσω. Γι' αυτό λέμε ότι σήμερα οι συντάξεις μας θα ήταν 200 και 180 ευρώ και 150 λιγότερες, μικρότερες από όσο παίρνουμε σήμερα. Αφορά τους παλιούς συνταξιούχους. Γιατί τους καινούργιους συνταξιούχους ήδη δηλαδή τους αφαίρεσε ένα μεγάλο ποσό από τη σύνταξή τους. Η Νέα Δημοκρατία ως αξιωματική αντιπολίτευση με διαστόμα του σημερινού Πρωθυπουργού έλεγε τότε ότι θα καταργήσει τον νόμο Κατρούγκαλο. Το χρονικό διάστημα που κυβερνά όχι μόνο δεν το κατήργησε, αλλά έφερε νέο ασφαλιστικό νόμο, το 4670 του 20, που διατηρεί όλες τις αντιασφαλιστικές περικοπές των προηγούμενων νόμων. Συνεχίζει τη στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του κεφαλαίου, ώστε να απαλλαχούν σταδιακά το κράτος και οι μεγαλογορτώτες από το λεγόμενο κόστος στην κοινωνική ασφάλιση. Παραπλανεί τους συνταξιούχους ότι θα τους δικαιώσει εφαρμόζοντας αποφάσεις του Συμβούλου Επικρατείας, συνεπικουρούμενοι από τους μεγαλοδικηγόρους και τους ξεπουλημένους συνδικαλιστές του δικτύου και της ΑΣΕΓΕΣ. Στο Συμβούλιο της Επικρατείας που συνεδρίασε στις 10 Πρώτου του 20 επιβεβαίωσαν όλες αυτές τις περικοπές. Υπάρχει μόνο μία εγκρεμότητα για το διάστημα 15-16, όπου το Συμβούλιο Επικρατείας τότε αποφάσισε να επιστρέψει για αυτό το διάστημα παρακατήσεις που γινότανε σε συντάξεις πάνω από 1.000 ευρώ, δώρα και επικουρικές. Όλοι θυμόμαστε ότι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έφερε τροπολογία στη Βουλή που
κατέθεσε στη Βουλή, υλοποίησε το ένα μέρος αυτής της απόφασης που αφορούσε τις περικοπές που γινόταν στους συνταξιούχους πάνω από $1.000 και για τα δώρα και τις επικουρικές τα χρήματα αποφάσισε τότε να δοθούν για την αγορά των Ραφάλ. Ορισμένα στοιχεία που έχουμε σήμερα λένε, φυσικά βέβαια να πάρουμε υπόψη μας ότι μαζί αυτά που προσπαθήσαμε να βρούμε είναι μαζί με τους επαγγελματίες, είναι και με τους αγρότες. Οι 7 στους 10 χρωστάνε στον ΕΦΚΑ. 4 στους 10 δεν έχουν περίθαλψη. 9 στους 10 σήμερα επιλέγουν τη χαμηλότερη ασφαλιστική κλάση. 8 στους 10 το μέλλον θα έχουν σύνταξη ως το ανώτερο 800 ευρώ με βάση αυτά που πληρώνουν. Οι 7 στους 10 εγκαταλείπουν τη ρύθμιση για οφειλές στον ΕΦΚΑ. Περίπου 300.000 υποψήφιοι συνταξιούχοι αδυνατούν να λάβουν σύνταξη λόγω χρεών στον ΕΦΚΑ. Ο μεγαλύτερος αριθμός είναι από τον ΟΑΕ. Αυτά τα τελευταία στοιχεία του ΕΦΚΑ για τις οφειλές των ελεύθερων επαγγελματιών είναι σχετικά. Οι περισσότεροι από αυτούς είναι ήδη σε προχωρημένη ηλικία, αδυνατούν να λάβουν σύνταξη επειδή χρωστάνε στον ΕΦΚΑ μεγάλα ποσά. Για τη μεγάλη πλειοψηφία αυτών που χρωστάνε από τους ελεύθερους επαγγελματίες, αφορά, το ξέρουμε πολύ καλά όλοι μας, την περίοδο των μνημονίων και τις πανδημίες, όπου δεν μπορούσαν να ανταποκριθούν στις εισφορές τους προς τα ασφαλιστικά ταμεία. Από τα στοιχεία προκύπτει ότι στις 30 του 2024 το χρέος προς τον ΕΦΚΑ ήταν 48.842.561 δισεκατομμύρια δηλαδή. Από αυτά το μεγάλο ποσό το χρωστάνε επιχειρήσεις όπινοι. Σε αυτούς, όπως ξέρουμε όλοι μας, κάνουν κατά καιρούς διάφορες ρυθμίσεις προκειμένου να εισπράξουν με απαλλαγή μεγάλο μέρος των οφειλών. Περίπου 13 δισεκατομμύρια είναι από τους ασφαλισμένους του πρώην ΟΑΕ. Μέχρι πρόσφατα, προκειμένου να τους χορηγηθεί η σύνταξη, έπρεπε να καταβάλουν εντός διμήνου όλο το παραπάνω ποσό από τις 20.000 όπου ήταν τότε το πλαφόν, προκειμένου να τους βγει η σύνταξη. Σήμερα με το άρθρο 115 του 5078 του 23, το πλαφόν αυτό έγινε 30.000 ευρώ. Με παρακράτηση το 60% της σύνταξης μέχρι το ποσό αυτό να φτάσει στις 20.000 και μετά να ισχύει η προηγούμενη ρύθμιση με τις 40 δόσεις που ισχύει μέχρι πριν. Προϋπόθεση βέβαια για να μπουν στη ρύθμιση είναι να έχουν πληρωμένα 20 χρόνια τουλάχιστον. Βασικό μας αίτημα είναι να δίνονται συντάξεις όταν κάποιος θεμελιώνει σε όλους τους συνταξιούχους, χωρίς προϋποθέσεις. Με βάση αυτό εμείς σαν Ομοσπονδία καταθέσαμε μια ολοκληρωμένη πρόταση. Επειδή για πολλούς συναδέλφους το πραγματικό χρέος με τους τόκους και τις προσαυξήσεις έχει ξεπεράσει πολύ τα ποσά των ρυθμίσεων, εμείς ζητήσαμε να αφαιρεθούν τόκοι και πρόστιμα και το ποσό που μένει να αφαιρείται από τη σύνταξη, να δώσουν σύνταξη σε όλους τους συναδέλφους και να πει το πολύ μέχρι 15%. Ενώ ο Υπουργός δήλωνε σε προσωπικό επίπεδο αυτό το μέτρο το βλέπει σωστό, το Υπουργείο Πολυσιεργεί δεν δίνει καμία απάντηση για αυτό το ζήτημα. Η προσπάθειά μας θα συνεχιστεί και για το επόμενο διάστημα. Ακόμα και στο αίτημα συναδέλφων που έχουν πληρωμένα 25, 30, 32 χρόνια και ζητάνε να πάρουν σύνταξη που τους αναλογεί, δεν το δέχονται ούτε αυτό το αίτημα. Παρόλο που εμείς φυσικά βεβαίως δεν συμφωνούμε απόλυτα με αυτό, αλλά λέμε όμως ότι πρέπει να ρυθμιστεί για να μπορέσουν να έχουν καλύτερη σύνταξη. Ούτε αυτό το δέχονται και να σβήσουν όλα αυτά τα χρέη κτλ. Σήμερα, όπως είναι γνωστό, η έξοδος για τη σύνταξη είναι στα 62 χρόνια που προϋποθέτει να έχουν 40 χρόνια πληρωμένων εισφορών. Με λιγότερα βγαίνουμε στα 67 και πάνω, φυσικά πρέπει να υπάρχουν και πάνω από 15 χρόνια πληρωμένα. Όσοι έχουν διαδοχική ασφάλιση με ταμεία μισθωτών π.χ. ή ΚΑΟΑΕ μπορούν να αποχωρήσουν στα 62 με μειωμένη σύνταξη, αρκεί να έχουν ενεργό ασφαλιστικό δεσμό σε οποιοδήποτε φορέα την τελευταία πενταετία. Επειδή σαν Ομοσπονδία συμμετέχουμε στην Παγκόσμια Ομοσπονδία των Συνταξιούχων της ΠΣΟ, η εικόνα που έρχεται από όλες τις χώρες του κόσμου, ενιαία είναι η επίθεση ενάντια στο κοινωνικό ασφαλιστικό σύστημα, κόβονται κοινωνικές παροχές, συντάξεις, αυξάνονται τα ηλικιακά όρια παντού για την έξοδο στη σύνταξη.
στόχος τους αυτό που λένε και υπολογίζουν, ότι ο μέσος όρος των συνταξιούχων, στην περίοδο δηλαδή των συνταξιούχων, να μην ξεπερνά τα 10 χρόνια. Δεν είναι τυχαίο οι κατευθύνσεις του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ, του Τραμπ, προς όλες τις χώρες που είναι μέλη του ΝΑΤΟ, να κόψουν κοινωνικές παροχές για υγεία, παιδεία, συντάξεις και να αυξήσουν τα κονδύλια για εξοπλιστικά προγράμματα. Προχθές στο Συμβούλιο της Ευρώπης, όλοι θα διαπιστώσαμε, ακούσαμε ειδήσεις και τα λοιπά, όλοι οι πρωθυπουργοί ανακοίνωσαν την ανάγκη να αυξηθούν τα κονδύλια για εξοπλιστικά προγράμματα. Και μάλιστα ο δικός μας ο πρωθυπουργός ήταν ο πρωτοστάτης δηλαδή αυτής της προσπάθειας. Πολλά θα μπορούσαμε να πούμε. Λίγο πολύ όλοι μας γνωρίζουμε την κατάσταση που βιώνουμε καθημερινά στη ζωή μας. Για μια μεγάλη μερίδα των συνταξιούχων, αν δεν υπάρχει άλλο εισόδημα, η σύνταξη ίσα που φτάνει για το πρώτο δεκαήμερο. Και για τους υπόλοιπους το πρώτο 20ήμερο. Τα πράγματα είναι λίγο καλύτερα για αυτούς που παίρνουν μεγαλύτερες συντάξεις, αλλά είναι πολύ λίγοι αυτοί οι συνάδελφοι. Θέλω να σας πω με βάση ορισμένα στοιχεία που είχαμε, δεν ξέρω τι έχουν αλλάξει. Τώρα είναι πάνω από 600.000 είναι οι συνταξιούχοι οι οποίοι παίρνουν μέχρι 500 ευρώ. Ο Υφυπουργός, ο κ. Τσακλόγλου, είχε δώσει μία εγκύκλιο με την υπογραφή τη δικιά του που έλεγε ότι δεν μπορεί να υπάρχει σύνταξη κάτω από την εθνική σύνταξη, από τα 415 ευρώ. Σήμερα υπάρχουν πάρα πολλές, δεκάδες χιλιάδες συντάξεις, οι οποίες είναι κάτω από την εθνική σύνταξη. Ο κ. Τσακλόγλου, να το έχετε υπόψη σας, είναι αυτός ο εμπνευστής του νόμου Γεννήση. Τότε. Και σήμερα είναι υφυπουργός στο Υπουργείο Εργασίας και μάλιστα λέει ότι εγώ ό,τι έχω να πω τα λέω στα ίσια, έτσι κι αλλιώς διορισμένος είμαι, δεν εκλέγω το λαό, οπότε μπορώ να λέω ό,τι θέλω. Οι αυξήσεις ψίχουλα που δόθηκαν φέτος το 2,4 για όσους δεν έχουν προσωπική διαφορά αντιστοιχεί ουσιαστικά στην αύξηση που κάνανε στα φάρμακα και στην αύξηση της συμμετοχής των συνταξιούχων. Για όσους έχουν προσωπική διαφορά, 200 ευρώ είναι το επίδομα για όσους παίρνουν μέχρι 700 ευρώ σύνταξη, 150 για όσους παίρνουν μέχρι 150 και 100 ευρώ για όσους παίρνουν μέχρι 1600. Αυτό είναι το επίδομα που αντιστοιχεί για όλο το 25. Γίνεται φανερό σε όλους τους συνταξιούχους ότι δεν αντιμετωπίζει την κατάσταση με ψίχουλα και επιδόματα. Η ακρίβεια σε όλα τα είδη πρώτης ανάγκης, στα τρόφιμα, στα τιμολόγια, στα φάρμακα, αναγκάζουν τους συναδέλφους σήμερα να κάνουν επιλογές αν θα έχουν θέρμανση το χειμώνα, ποιότητα ζωής με τη διατροφή τους στις βασικές τους υποχρεώσεις. Σαν συνταξιούχοι είμαστε σε έναν καλό δρόμο σε ό,τι αφορά την ανάπτυξη του κινήματος. Η δημιουργία της Συντονιστικής Επιτροπής Αγώνα από όλες σχεδόν τις Ομοσπονδίες και των Πανελλαδικών Σωματείων όλων των συνταξιούχων έπαιξε και παίζει καθοριστικό ρόλο στην οργάνωση του αγώνα μας για να κρατήσουμε ό,τι μας έχει απομείνει, αλλά και να αποσπάσουμε κάτι από αυτά που μας αφαίρεσαν. Είμαστε σε μόνιμες κινητοποιήσεις. Έχουμε συσσωρεύσει, μπορούμε να πούμε, αρκετή πείρα, η οποία σήμερα μας βοηθάει να μπορούμε να γενικεύσουμε τον αγώνα μας, προτάσσοντας πέρα από το εισόδημά μας γενικότερα ζητήματα που έχουν άμεση σχέση με την ποιότητα της ζωής μας, τη δική μας, των παιδιών μας, για την υγεία, για την παιδεία και για τις κοινωνικές παροχές. Το κλίμα στο συνταξιωτικό κίνημα είναι καλό και στον χώρο της Ομοσπονδίας μας, παρά τις δυσκολίες που υπάρχουν στο στρώμα, αυτό που μας ενώνει είναι η υπεράσπιση της σύνταξης και όλων των κοινωνικών παροχών που τσακίζουν κυριολεκτικά τη ζωή μας. Έχουμε ένα καλό δουλεμένο πλαίσιο που είναι αποφασισμένο από τη συντριπτική πλειοψηφία των στελεχών μας στα σωματεία, των αντιπροσώπων μας στα συνέδριά μας. Όσοι διαφωνούν, και είναι πολύ ελάχιστοι αυτοί που διαφωνούν, δεν έχουν επιχειρήματα για να μπορέσουν να αποσπάσουν δυνάμεις από την προσπάθεια αυτή που κάνουμε από τον αγώνα. Συνεχίζουμε αυτή την προσπάθεια, αναβαθμισμένα. Έχουμε πολλά παραδείγματα παρεμβάσεις των συνταξιούχων ενάντια στους πληστηριασμούς λαϊκών οικογενειών, ανθρώπων με ειδικές ανάγκες, συνταξιούχους που μεγάλη μερίδα είναι και από τον ΟΑΕ, που δεν μπορούν να ανταποκριθούν στα χρέη τους. Τις επιπτώσεις από τους πολέμους που έχουν ξεσπάσει σε πολλές περιοχές του πλανήτη, με εκτόξευση των κονδυλίων για τα εξοπλιστικά προγράμματα που δεν έχουν σχέση με την άμυνα της χώρας και που όλα αυτά είναι σε βάρος των δικών μας αναγκών.
πιο αναλυτικά το πλαίσιο των ετοιμάτων μας, όπου στην ουσία ζητάμε την επιστροφή αυτών που με βίαιο τρόπο μας έχουν αφαιρέσει όλα αυτά τα χρόνια. Σας λέω για το ορισμένα βασικά μας αιτήματα. Εμείς ζητάμε την επαναφορά 13η και 14η σύνταξη που αυτά τα έχουμε πληρωμένα. Ουσιαστικές αυξήσεις σε όλους τους συνταξιούχους στο ύψος του πληθωρισμού. Ή να ενσωματωθεί η προσωπική διαφορά στη σύνταξη και να επαναυπολογιστούν οι συντάξεις μετά τον νόμο Κατρούγκαλο που τους γίνανε αυτές οι πολύ μεγάλες περικοπές. Άμεση καταβολή των αναδρομικών σε όλους τους συνταξιούχους χωρίς δικαστήρια και πρωτοαπαιτούμενα για το 11άμηνο 2015-16. Να πάρουν σύνταξη, αυτό που σας είπα και πριν, όσοι προστάνε στα ασφαλιστικά ταμεία με βάση την πρότασή μας. Στη σύνταξη χειρίας να αποδίδεται το 70% του αποφανόντος χωρίς άλλη περικοπή. Αυτή την περίοδο δίνουμε συνέχεια στα προβλήματα και στον αγώνα μας με τα προβλήματα της υγείας, της ακρίβειας που παίρνουν εκρηκτικές διαστάσεις και βάζουν ακόμα σε κίνδυνο για τις ζωές μας με τις τεράστιες ελλείψεις που υπάρχουν σε υποδομές, ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό. Απαιτούμε δημόσια δωρεάν ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, πληρώσαμε και πληρώνουμε γι' αυτό. Διαμαρτυρόμαστε έντονα για τις αυξήσεις στα φάρμακα και ζητάμε μικρότερη συμμετοχή ή και καθόλου. Θέλουμε άμεση πρόσβαση στις δομές υγείας όταν τις χρειαζόμαστε, γιατί ξέρετε τώρα όσο μεγαλώνουμε, τόσο περισσότερο έχουμε ανάγκη και τον γιατρό και το νοσοκομείο. Και αν δεν τα έχουμε στην ώρα μας, μετά μπορεί να μην τα χρειαζόμαστε. Δημόσια κέντρα αποκατάστασης έχουν συρρυκνωθεί πάρα πολύ τα δημόσια κέντρα αποκατάστασης. Καθημερινά ξεφυτρώνουν ιδιωτικά κέντρα σε όλη τη χώρα, ιδιαίτερα και στην περιοχή της Θεσσαλίας έχει γεμίσει ο κάμπος από ιδιωτικά κέντρα αποκατάστασης. Για να νοσηλευτεί κάποιος δεν του φτάνουν ούτε οι δύο συντάξεις, όχι μία ούτε δύο συντάξεις. Τα νοσοκομεία έχουν σοβαρές ελλείψεις, έχουν φρακάρει, η εικόνα που έρχεται από όλη την Ελλάδα είναι δραματική. Χθες κάναμε συνάντηση με τον Υπουργό Υγείας μετά τη συγκέντρωση των συνταξιούχων που είχαμε στην πλατεία Κοτσιάς. Το μόνο που μπορούμε να πούμε ότι κάτω από την πίεση, αυτό που δεσμεύονται είναι ότι από την 1η Μαρτίου, με πρόταση νόμου, απαλλάσσονται από τη συμμετοχή στα φάρμακα όσοι είχαν ΚΑΣ και όσοι η σύνταξή τους σήμερα είναι στα επίπεδα τότε προκειμένου κάποιος να πάρει ΕΚΑΣ. Αυτό, παρόλο που βεβαίως υπάρχουν ζητήματα τα οποία πρέπει να τα διευκρινίσουμε πώς θα γίνει, γιατί είχαμε παλιά και αυτό το ζήτημα είχε τεθεί και από τον Πρωθυπουργό ότι όσοι είχαν ΕΚΑΣ να μην έχουν συμμετοχή, στα φαρμακεία και στους γιατρούς γινόταν ένας χαμός προκειμένου να εξασφαλιστεί αυτό. Για τα υπόλοιπα αιτήματα η απάντηση ήταν όλα πάνε ρολόι, με τα καλύτερα λέει συγκριτικά στοιχεία που έχουμε για την Ελλάδα από όλη την Ευρώπη. Δεν θέλω να πω αναλυτικά γιατί όλοι μπορούμε να καταλάβουμε. Ζητάμε εμείς να προσληφθεί προσωπικό στον ΕΡΚΑ για άμεσες εκδόσεις συντάξης, αλλά και να αντιμετωπίζει προβλήματα με διάφορες εκκρεμότητες που υπάρχουν, από λάθη στον υπολογισμό, στην προσωρινή, στην έναντι κτλ. Εκατοντάδες χιλιάδες συνταξιούχοι υπάρχουν σε αυτή την κατηγορία. Τα τελευταία χρόνια δεν έχει γίνει ούτε μια πρόσληψη στον ΕΡΚΑ, ενώ ξέρουμε όλοι ότι έχουν δώσει σε δικηγόρους που τους κάνανε μια σύντομη εκπαίδευση και στους λογιστές να μπορούν να βγάζουν συντάξεις με αποτέλεσμα να γίνονται με πολλά λάθη. Και φυσικά όταν γίνονται λάθη κάνεις ένσταση και μετά από 2-3 χρόνια συζητάνε την ένσταση που θα κάνεις. Είμαστε αντίθετοι με το να δουλεύουν οι συνταξιούχοι μέχρι τα βαθιά γεράματα. Από τα στοιχεία που έχουμε είπε και ο Βασίλης, εγώ προσεγγίζω περίπου σε 150.000-170.000 είπε Βασίλη, ότι είναι. Κυρίως είναι σε αυτή την κατηγορία είναι διευθυντικά στελέχη επιχειρήσεων, οι οποίοι μένουν στη δουλειά τους και συνεχίζουν, αλλά και πάρα πολλές χιλιάδες αυτοαπασχολούμενοι μικροί ΕΒΕ που δυσκολεύονται να τα βγάλουν πέρα γιατί έχουν μικρές συντάξεις, γιατί έχουν χρέη κτλ. Θέλουμε να έχουμε περισσότερα στοιχεία γι' αυτό. Από τον ΕΦΚΑ προσπαθήσαμε να έχουμε μια επαφή αυτές τις μέρες προκειμένου να πούμε κάτι περισσότερα στοιχεία εδώ. Δεν τα καταφέραμε να κάνουμε συνάντηση. Θα το επιδιώξουμε για το επόμενο διάστημα. Και τέλος θέλω να σας πω ότι προετοιμάζουν το έδαφος, αυτό και δεν το κρύβουν, άλλωστε υπάρχει νόμος που λέει από το 2027 ανεβαίνουν σταδιακά τα όρια ηλικίας για έξοδο συνταξιοδότησης. Από το 2027. Αυτό είναι ψηφισμένος αυτός ο νόμος. Κλείνοντας, θέλω να πω ότι
ένα βασικό μας καθήκον που έχουμε σαν συνταξιούχο κίνημα και στην Ομοσπονδία είναι ότι η μεγάλη μάζα των συναδέλφων μας είναι έξω από τα σωματεία, είναι έξω από το κίνημα. Αυτό προσπαθούμε με τις παρεμβάσεις μας, με τη δουλειά μας, να μπορέσουμε η μεγάλη μάζα των συνταξιούχων να ενταχθούν στο κίνημα, στα σωματεία μας, ώστε να είναι πιο αποτελεσματικός ο οργανισμός. Να ευχαριστήσουμε τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας Συνταξιούχων ΟΑΕ, τον Χρήστο Βεγγολοβό, και να καλέσουμε στο βήμα τον Δημήτρη τον Φλόγο, πρόεδρο της Ομοσπονδίας Βιοτεχνών Κατεργασίας Ξύλου, για την τρίτη ομιλία με θέμα η παροχή της υγείας των αυτοαποσχολούμενων επαγγελματιών. Καλησπέρα συναδέλφοι. Η αλήθεια είναι ότι η λίστα παροχών που προβλέπονται για τους αυτοαπασχολούμενους επαγγελματίες δεν είναι μεγάλη. Και αυτό φυσικά δεν έχει να κάνει με το αν οι αυτοαπασχολούμενοι και οι μικροί επαγγελματίες έχουμε ανάγκη από τέτοιες παροχές, αλλά με το αν ήταν ποτέ διατεθειμένες οι κυβερνήσεις να καλύψουν αυτές τις ανάγκες με βάση τις πολιτικές τους επιλογές κατά την περίοδο διακυβέρνησής τους. Βέβαια, τα λαϊκά στρώματα που δεν έτυχαν ευνοϊκής μεταχείρισης από καμιά κυβέρνηση μέχρι σήμερα, το αντίθετο θα λέγαμε, αφού η κάλυψη των λαϊκών αναγκών έρχεται σε ευθεία σύγκρουση με τα συμφέροντα των μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων που όλες οι κυβερνήσεις στηρίζουν ποικιλοτρόπως. Εξού και η σημερινή κατάσταση που έχουμε περιέλθει αυτοαπασχολούμενοι μετά και το τελευταίο φορολογικό έκτημα της κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας. Πλέον ο καθένας από εμάς έχει φορτωμένο στην πλάτη του τις επιπτώσεις τριών μνημονίων, πανδημίας, ακρίβειας, πολέμων κτλ. Άλλοι έχουμε χρέη, άλλοι όχι. Πάντως όλοι φορολογούμαστε το πρώτο ευρώ και μάλιστα πλέον για εισοδήματα που δεν αποκτήσαμε. Όλοι είμαστε αντιμέτωποι με τον ανεξέλεγκτο πληθωρισμό, με την υγεία και παιδεία εμπόρευμα, με μειωμένες κοινωνικές παροχές, κάποιες από τις οποίες συζητάμε σήμερα. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα τη συμπίεση τη αξία εργατόρας μας. Οι αυξημένες ανάγκες του μαγαζιού και της οικογένειας δεν μπορούν να καλυφθούν με 8 και 9 ώρες δουλειά. Πώς θα πληρωθούν τα καθαριστικά, πώς θα πληρωθούν τα ενίκια που έχουν ξεφύγει, πώς θα αγοραστούν τα ίδια τροφής που για μια τετραμελή οικογένεια αγγίζουν το ύψος ενός μισθού, πώς θα πληρωθεί η μόρφωση, η άδρυση των παιδιών. Οπότε θέλοντας και εμείς, οδηγούμαστε στην αντικοποίηση δουλειάς που πολλές φορές είναι ήλιο με ήλιο. Γιατί μην ξεχνάμε ότι μιλάμε για αυτοαπασχολούμενους και μικρούς επαγγελματίες που στηριζόμαστε στη δική μας καθημερινή απασχόληση για να μπορέσουμε να έχουμε εισόδημα ακόμα και αν έχουμε έναν εργαζόμενο. Βλέπουμε λοιπόν μια δραματική μείωση του εισοδήματός μας, μιας από τη μια που αντικειμενικά αποκλείει σχεδόν καθολικά όλους τους εμποροβιοτέχνες, από την αναζήτηση υπηρεσιών υγείας σε ιδιώτες, ή και ο Θεός τουλάχιστον, γιατί πολλές φορές αναγκαζόμαστε να απευθυνόμαστε στη δυτική υγεία, και από την άλλη, μεγαλύτερη φυσική καταπώνηση του οργανισμού μας λόγω της εντατικοποίησης της δουλειάς, αλλά και την επιβάρυνση ψυχικής υγείας λόγω της ανασφάλειας που έχει μεγαλώσει για το μέλλον. Και εδώ θα ήθελα να σταθούμε λίγο, γιατί δεν συνηθίζουμε να το βάζουμε όταν συζητάμε τέτοια θέματα. Αλλά οι καιροί αλλάζουν και όχι πάντα προς το καλύτερο και νέες ανάγκες δημιουργούνται. Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, πάνω από το 1 τρίτο των ανθρώπων στις περισσότερες χώρες αναφέρουν προβλήματα σε κάποιο σημείο της ζωής τους, τα οποία ταιριάζουν στα κριτήρια διάγνωσης ενός ή περισσότερων από τις πιο συχνές ψυχικές διαταραχές. Επίσης, έρευνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την Ψυχική Υγεία που εκπενήθηκε το 2023 αναφέρεται ανησυχίες, άγχος και αισθήματα κατάθλιψης προκαλούνται από τις καταστροφικές επιπτώσεις της πανδημίας, τον πόλεμο στην Ουκρανία, την κλιματική αλλαγή και την απώλεια της βιοποικιλότητας, την ανεργία και το αυξανόμενο κόστος διαβίωσης. Και συμπληρώνει και η υπόλοιπα, δεν έχει αξία να τα πούμε. Όπως επίσης ότι υπάρχει άνηση κατανομή των προβλημάτων ψυχικής υγείας μεταξύ των πληθυσμιακών ομάδων, με την κατάληψη να είναι πιο διαδεδομένη μεταξύ των γυναικών και των πληθυσμιακών ομάδων με χαμηλότερο εισόδημα και χαμηλότερο μορφωτικό επίπεδο. Επομένως, παρατηρείται αύξηση της επιβάρυνσης της ψυχικής υγείας από κοινωνικά κριτήρια. Πατάει αυτό ή όχι στην πραγματικότητα? Δείτε εμάς αυτοαπασχολούμενους πώς έχει κουράσει, όχι μόνο φυσικά αλλά και ψυχικά, όλα αυτά τα χρόνια αυτός ο αγώνας να κρατήσουμε τα μαγαζιά μας ανοιχτά. Ένας άνισος αγώνας που δυστυχώς δεν κερδίζονται πάντοτε. Αν λοιπόν από τα παραπάνω βγαίνει ένα συμπέρασμα, είναι ότι σήμερα περισσότερο από ποτέ ο αυτοαπασχολούμενος επαγγελματίας έχει ανάγκη από ένα πλήρες, αποκλειστικά δημόσιο σύστημα υγείας, με αναβαθμισμένες μάλιστα υπηρεσίες και παροχές για όλο το λαό. Τι εννοούμε όμως όταν λέμε παροχές υγείας? Κατά πρώτον, εννοούμε τις υπηρεσίες υγείας που παρέχονται ή αν θέλετε θα έπρεπε να παρέχονται από το Εθνικό Σύστημα Υγείας, που με τη σειρά αφορούν την πρόληψη από παθήσεις, τη θεραπεία παθήσεων και τη μετέπειτα αποκατάσταση. Και κατά δεύτερον, εννοούμε τις παροχές σε χρήμα από τον ΕΦΚΑ σήμερα, σε περίπτωση αδυναμίας εργασίας για λόγους υγείας, ασθένεια, ατύχημα, ακοίηση κτλ.
Και τα δύο παίζουν καθοριστικό ρόλο στην έκβαση θεραπείας, οπότε δεν μπορούμε παρά να τα βλέπουμε συνδυαστικά και όχι αποκομμένα το ένα από το άλλο, και θα εξηγήσω. Το σύστημα υγείας της χώρας μας δεν είναι σε θέση να καλύψει τις λαϊκές ανάγκες. Αυτό είναι κάτι που μπορεί να το διαψεύσει ο καθένας που θα χρειαστεί να περάσει από μια δημόσια δομή υγείας, εκτός φυσικά από τον Υπουργό Υγείας, που τα πρέπει όλα καλά καμωμένα. Αυτό βέβαια δεν οφείλεται σε φυσικό φαινόμενο. Υπάρχει ένοχος και δίνει άλλωστε τις πολιτικές ενίσχυσης της εμπορευματοποίησης υγείας προς όφελος των επιχειρηματικών ομίλων που δραστηριοποιούνται και λιμένονται τον τομέα αυτό. Αυτές οι πολιτικές που εφάρμοσαν όλες οι κυβερνήσεις μέχρι σήμερα έχουν οδηγήσει σε τεράστιες ελλείψεις σε δομές, υλικό και υγειονομικό προσωπικό. Αν θέλαμε να περιγράψουμε με δύο λόγια αυτήν την κατάσταση, θα λέγαμε ουρές, μπράτζα, εξουθενωμένο προσωπικό. Αυτή είναι η καθημερινή εικόνα στα νοσοκομεία που δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν στον όγκο των ασθενών λόγω της σχεδόν ανύπαρκτης πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας που μόνο την τελευταία δεκαετία έχει μειωθεί κατά 50% σε δομές και κατά 60% σε προσωπικό. Αν ο ασθενής που αντικειμενικά έχει άμεση ανάγκη και προτεραιότητα συναντά τόσα εμπόδια όταν καταφεύγει στο δημόσιο σύστημα υγείας, φανταστείτε τι γίνεται με τον υγιή που θέλει να προλάβει μια ασθένεια και είναι υποχρεωμένος να απευθυνθεί στα νοσοκομεία, αφού στην ουσία πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας δεν υπάρχει. Συν τις διαγνωστικές εξετάσεις που η οποία δεν καλύπτει, αν δεν υπάρχουν ενδείξεις πάθησης όπως οι καρκινικοί δείκτες, ή καλύπτει ανεπαρκώς. Όπως για παράδειγμα 20 φυσιοθεραπείες στο σύνολο, άσχετα πόσο χρειάζεται ο ασθενής για την αποθεραπεία. Επομένως, βλέπουμε ότι στην πραγματικότητα υπονομεύεται η πρόσβαση του λαϊκού στρωμάτου στο δημόσιο σύστημα υγείας, η οποία είναι στην τελική αυτό που καθορίζει και το αποτέλεσμα της θεραπείας. Και βεβαίως υπάρχουν και αναγκαίες υπηρεσίες που δεν καλύπτονται σχεδόν καθόλου από το δημόσιο σύστημα, ειδικότητες όπως η οδοντιατρική, η δερματολογία, ψυχικές παθήσεις, κατά βάση ασκούνται σήμερα σε επίπεδο ιδιωτικού ιατρείου. Και μέχρι εδώ η κατάσταση είναι λίγο πολύ ενιαία για όλα τα λαϊκά στρώματα. Στις παροχές όμως σε χρήμα υπάρχουν διαφοροποιήσεις με τους εμποροβιοτέχνες να αποκλειόμαστε από απαραίτητες για την επιβίωσή μας παροχές. Γιατί υπάρχουν αυτές τις διαφοροποιήσεις? Γιατί το κίνημα των αυτοαπασχολούμενων είναι ακόμα πίσω στην ανοίγεια για ζητήματα και να διεκδικεί πράγματα που το εργατικό κίνημα θα έχει κατακτήσει με σκληρούς αγώνες φυσικά δεκαετίες πίσω. Βέβαια, τα τελευταία χρόνια έχουμε κάνει αρκετά βήματα προς αυτήν την κατεύθυνση, σημειώνοντας και κάποια αποτελέσματα. Ποιες είναι όμως αυτές οι παροχές που δικαιούνται ή δεν δικαιούνται αυτοαπασχολούμενοι σε περίπτωση απουσίας από την εργασία τους για λόγους υγείας? Πρώτον, δικαιούμαστε αποζημίωση για εργατικό ατύχημα ίση με το τριπλάσιο της εισφοράς που πληρώνουμε, για απουσία από την εργασία που θα υπερβαίνει τις 30 ημέρες και μέχρι 4 μήνες, με την προϋπόθεση να μην υπάρχουν οφειλές στο ασφαλιστικό ταμείο. Αν λάβουμε υπόψη μας ότι το 80 και κάτι της 100 των ασφαλισμένων πληρώνουν την κατώτατη κλάση, το ποσό αποζημίωσης ανέρχεται συνολικά, ανέρχεται για τον περισσότερο κόσμο δηλαδή, σε 745 ευρώ περίπου. Εδώ μπαίνουν κάποια ζητήματα. Αρχικά, ότι για μικροατυχήματα που δεν θα χρειαστεί να απέχουμε για μήνες από την εργασία, είμαστε τελείως ακάλυπτοι. Δηλαδή για 5, 10, 20 μέρες απουσίας από εργασία δεν παίρνουμε ούτε σένα. Από τις 30 μέρες και μετά. Δεύτερον, ότι η αποζημίωση εκεί που δίνεται μετά το πέρος της αναρρωτικής άδειας στο σύνολό της και όχι μηνιαίως, με βάση καταγγελίες συναδέλφων και αφήνονται μετέωροι συνάδελφοι. Τρίτον, τα χρήματα αυτά δεν καλύπτουν τα έξοδα της επιχείρησης, φυσικά πόσο μάλλον να αναπληρώσουμε το χαμένο εισόδημα. Επομένως, εμείς ζητάμε πλήρη αποζημίωση από την πρώτη μέρα και όχι μετά από 30 μέρες σε περίπτωση ατυχήματος κατά την εργασία και για όλο το χρονικό διάστημα που απαιτείται μέχρι την αποκατάσταση υγείας. Κατάργηση ασφαλιστικής ενημερότητας για τις αποζημιώσεις λόγω ασθένειας ή ατυχήματος, προκειμένου να δικαιούνται όλοι, να μπορούν όλοι να πάρουν την αποζημίωση, άσχετα αν χρωστούν ή όχι. Αναστολή των υποχρεώσεων σε ασφαλιστικό ταμείο, εφορείο, 10 και τράπεζες για όσο διάστημα αυτοαπασχολούμενος παραμένει εκτός εργασίας, προκειμένου να μην δημιουργούνται νέα χρέη όταν απουσιάσεις από την δουλειά σου για λόγους ασθένειας. Δεύτερον, με τον αριθμό 26 του νόμου 4997 του 2022 δίνεται η δυνατότητα χορήγησης σύνταξης λόγω αναπηρίας από κοινή νόσο και για ασφαλισμένους του πρώην ΟΑΕ. Κάτι που δεν ίσχυε παλιότερα και οφείλεται στις δικές μας παρεμβάσεις, που ειδικά από τα μέσα του 2021 ανοίξαμε αυτά τα ζητήματα και με συνέπεια από τότε δεν έχουμε αφήσει σε χλωρό πλανήτη το Υπουργείο. Τρίτον, από τον Απρίλιο του 2024, οι αυτοαπασχολούμενες νέες μητέρες δικαιούνται την ειδική παροχή της μητρότητας όπως και οι μισθωτές εργαζόμενες. Πρόκειται για κατάκτηση του κινήματός μας. Ωστόσο, ακόμα και αυτή η παροχή που δίνεται για διάστημα 9 μηνών και ισοδυναμεί με τον κατώτατο μισθό, που σήμερα είναι στα 830 ευρώ, παραμείνει ανεπαρκής για όλες εκείνες οι συναδέλφισες που θα παραμείνουν αναγκασμένες να συνεχίζουν την καθημερινή εργασία, ακόμα περισσότερο για αυτές που λόγω χρεών πιθανά να μην δικαιούνται το επίδομα. Γι' αυτό συνεχίζουμε τον αγώνα για αύξηση του ύψους παροχής και για χορήγησή της σε όλες τις ανεξαιρέτως συναδέλφισες. Τι γίνεται όμως με την ασθένεια?
Παραπάνω είπαμε ότι οι κυβερνήσεις με τις πολιτικές τους έχουν υπονομεύσει την πρόταση του λαϊκών στρωμάτων στο δημόσιο σύστημα υγείας. Ειδικότερα όμως για έναν αυτοαπασχολούμενο που θα αρρωστήσει, υπονομεύεται και η ίδια η υπηρεσία υγείας, αφού αποκλείεται από ένα μεγάλο κομμάτι της θεραπείας, αυτό της αναλογικής άδειας. Και όχι φυσικά επειδή δεν την γράψει ο γιατρός, αλλά επειδή η αναλογική άδεια που δίνει ο γιατρός για τον αυτοαπασχολούμενο είναι κενό γράμμα, μια και δεν δικαιούται επίδομα ασθένειας. Η ανάγκη να καλυφθούν υποχρεώσεις τραβούν το αυτοαπασχολούμενο πίσω στη δουλειά, ακόμα και μισοποθεραπευμένο, ακόμα και άρρωστο. Οπότε αυτό συνεπάγεται φυσικά και την πορεία της υγείας του. Και εδώ οι πιέσεις μας έχουν φέρει αποτέλεσμα. Έχουμε αναγκάσει το Υπουργείο να αναγνωρίσει την ανάγκη να δοθεί επίδομα ασθένειας στους αυτοαπασχολούμενους. Κάτι που δεν ήταν καθόλου εύκολο, συνάδελφοι, αφού προσπάθησαν με αστείες δικαιολογίες να διακόψουν κάθε συζήτηση για επίδομα ασθενείας στους αυτοαπασχολούμενους. Και που ξέρουμε εμείς ότι δεν θα επιδοτηθούν οι μεγάλες επιχειρήσεις, ή που ξέρουμε ότι θα επιδοτηθείτε και δεν θα δουλεύετε παράλληλα, ή ότι όντως θα δυνατείτε να δουλέψετε, ή τι θέλετε να αρχίσουμε να μοιράζουμε επιδόματα και να πέσει η οικονομία ξανά στα βράχια πάνω που τη φέραμε στα ίσα. Τα επιχειρήματά μας όμως, παράλληλα με τις κινητοποίησεις μας στην είσοδο του Υπουργείου, κατάφεραν να αντικρούσουν τις αστιότητές τους. Μάλιστα, σύμφωνα με δεσμεύσεις τους, ήδη έχει διαμορφωθεί κανονισμός που περιλαμβάνει ευνοϊκότερες ρυθμίσεις για τους αυτοαπασχολούμενους και θα κατατεθεί το επόμενο διάστημα στις αρμόδιες επιτροπές για να ψηφιστεί. Πότε και τι θα είναι αυτό που θα περιλαμβάνει δεν γνωρίζουμε και συνεχίζουμε φυσικά να πιέζουμε το Υπουργείο. Εμείς ζητάμε και δεν θα κάνουμε βήμα πίσω, πλήρη αποζημίωση από την πρώτη μέρα σε περίπτωση ασθένειας, όταν απαιτείται η απουσία από την εργασία, που δεν υπάρχει σήμερα για τους αυτοαπασχολούμενους και για όλο το χρονικό διάστημα μέχρι την πλήρη αποκατάσταση της υγείας. Υπάρχουν συνάδελφοι όμως και συναδέλφισες ασθένειες που σχετίζονται με την εργασία, επαγγελματικές ασθένειες που λέμε. Σύμφωνα με τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό για την Ασφάλεια και την Υγεία στην Εργασία, οι ασθένειες που συνδέονται με την εργασία εξακολουθούν να ευθύνονται για 2,4 εκατομμύρια θανάτους παγκοσμίως το χρόνο, εκ των οποίων 200.000 σημαίνονται στην Ευρώπη. Ανάλογα τον κλάδο, στις ασθένειες που συνδέονται με την εργασία περιλαμβάνονται οι μυοσκελετικές παθήσεις, άγχος και διαταραχές ψυχικής υγείας, καρκίνος που σχετίζεται με την εργασία, οι δερματικές παθήσεις, ασθένειες που συνδέονται με την εργασία και οφείλονται σε βιολογικούς παράγοντες. Βέβαια στη χώρα μας δεν υπάρχει υπάρχει πλήρης απουσία καταγραφής επαγγελματιών ασθενειών. Αυτά τα τελευταία χρόνια έχουν καταργηθεί Ινστιτούτα, επιτροπές και διατάξεις που είχαν δημιουργηθεί για αυτόν τον σκοπό, με αποτέλεσμα να μην υπάρχουν ούτε ανάλογες αποζημιώσεις, ούτε όμως και μια στοιχειώδη πρόληψη για την αντιμετώπιση του επαγγελματικού κινδύνου. Εμείς λέμε ότι οι επαγγελματικές ασθένειες όμως υπάρχουν, όσο και να βαπτίζονται κοινή νόσο από την πολιτεία, και επιπτώσεις από αυτές θα πρέπει να μετριάζονται. Επομένως, ζητάμε πρόωρη αναπηρική σύνταξη για όσους καταστούν ανίκανοι για εργασία. Σε ένα επίπεδο, είπαμε νωρίτερα, έχει κατακτηθεί αυτό. Βαρέα και ανθυγιεινά ένσημα σε όλους τους κλάδους και για όποια επαγγέλματα είναι κατοχυρημένα για τους εργαζόμενους, με μείωση του συντάξιμου χρόνου κατά 5 χρόνια και εισφορές επιδοτούμενος κατά ένα μέρος από το κρατικό προϋπολογισμό. Θα πρέπει όμως να δοθεί έμφαση στην πρόληψη τέτοιων παθήσεων, όπως και στην αποφυγή εργατικών ατυχημάτων. Δεν αρκούν τα επιδόματα. Οι επιστημονικές και τεχνολογικές δυνατότητες της εποχής που διανύουμε επιτρέπουν την πρόληψη δημιουργίας παθήσεων και ατυχημάτων που σχετίζονται με την εργασία. Η αντιμετώπιση όμως υγείας των λαϊκών στρωμάτων ως κόστος από τις κυβερνήσεις δεν επιτρέπουν τέτοιες δράσεις. Και δεν είναι θέμα πόρων φυσικά, αλλά πώς κατανέμονται. Το συνδικαλιστικό κίνημα των αυτοαπασχολούμενων πρέπει να κατευθύνει τις διεκδικήσεις του προς αυτήν την κατεύθυνση. Θα πρέπει να απαιτήσουμε να χρηματοδοτηθούν επιστημονικές μελέτες ανακλάδο που θα εντοπίζουν το είδος της πάθησης, τις αιτίες εμφάνισής της και τα μέτρα για την ελεγχιστοποίηση της εμφάνισής της. Το κράτος έχει την ευθύνη, πρέπει να έχει την ευθύνη για να ολοκληρώσει και χρηματοδοτήσει τέτοιες έρευνες που θα είναι επένδυση για τις επόμενες γενιές των επαγγελματοβιοτεχνών, αφού θα μπορούν να αξιοποιηθούν και σε προγράμματα σπουδών στην επαγγελματική τεχνική εκπαίδευση που τόσο πολύ υπάρχει σήμερα, αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση για άλλη φορά. Θα πρέπει επίσης να διεκδικήσουμε επιδότηση της μικρής βιοτεχνίας με σύγχρονο μηχανολογικό και τεχνολογικό εξοπλισμό που θα βελτιώσει τις συνθήκες υγιεινής και ασφάλειας στην εργασία. Άλλωστε, εμείς μαζί με τα υπόλοιπα λαϊκά στρώματα θα είμαστε που χρηματοδοτούμε τον κρατικό προϋπολογισμό κατά 95%. Είμαστε εμείς που χρηματοδοτούμε τα ταμεία ανάκαμψης, που ξεκοκαλίζουν οι μεγάλες επιχειρήσεις, αλλά εμείς δεν τα βλέπουμε ούτε κι άλλοι. Συνάδελφοι και συναδέλφισες, η ασφάλεια στην εργασία, η προστασία της υγείας γενικότερα, θα πρέπει να είναι πρωταρχική σημασία για το συνδικαλιστικό κίνημα των εμπορευματιοτεχνών. Για τις ομοσπονδίες και τα σωματεία που έχουμε ανοίξει αυτά τα ζητήματα τα τελευταία χρόνια αυτό είναι ξεκάθαρο. Η αφωνία της πλειοψηφίας της ΓΕΣΕΒΕ γύρω από αυτά τα ζητήματα κάνει επίσης ξεκάθαρο ότι δεν εναρκούν την εξυπηρέτηση των βασικών αναγκών των αυτοαπασχολούμενων. Φαίνεται και από την ίδια τους η δράση, αφού δεν στερούνται από συνέδρια με εκπροσώπους που έχουν παίξει ρόλο στην επιβολή αντιλαϊκών νόμων.
Η σημερινή ημερίδα είναι ένα σημαντικό επόμενο βήμα στην πρόθεση αιτημάτων για την κάλυψη αυτών των βασικών αναγκών του αυτοαπασχολούμενου επαγγελματία. Η σημερινή συζήτηση θα βοηθήσει να βγουν νέα συμπεράσματα, να εμπλουτίσουμε το πλαίσιο πάλι μα, να εντοπίσουμε αδυναμίες στη δράση μα. Το κύριο μου συμπέρασμα που πρέπει να βγει είναι ότι οι λύσεις στα προβλήματα του αυτοαπασχολούμενου δεν μπορούν να δοθούν μέσα από τους 4 τοίχους των μαγαζιών μας. Η έξοδος από αυτή την αδιέξοδη κατάσταση βρίσκεται στην αμφισβήτηση αυτής της πολιτικής των κυβερνήσεων και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, βρίσκεται στη διεκδίκηση ενός αποκλειστικά δημοσίου και δωρεάν υψηλού επίπεδου συστήματος υγείας, με πλήρως στελεχωμένη και πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, που θα συνδέεται άμεσα με τον χώρο δουλειάς μέσω του γιατρού εργασίας, ώστε να εξασφαλίζεται το σύνολο των αναγκών μας. Βρίσκεται επίσης στην υπεράσπιση του κοινωνικού χαρακτήρα της ασφάλισης, της υγείας και της πρόνοιας. Αυτός ο δρόμος μπορεί να φαίνεται δύσβατος για κακό τράχαλος. Είναι όμως ο μοναδικός, όπως δείχνει η πείρα μας, και καλούμε όλα τα σωματεία σε αυτήν την κατεύθυνση. Κλείνοντας, θέλω να συγχαρώ το Διοικητικό Συμβούλιο της ΟΦΣΑ για τη σημερινή του πρωτοβουλία. Γιατί είναι πολύ σημαντικό, συνάδελφοι, μετά από 3 χρόνια και κάτι από την ημερίδα της Ομοσπονδίας του Ξύλου, σε αυτήν εδώ την αίθουσα, για τα δικαιώματα και τις διεκδικήσεις του αυτοαπασχολούμενου ασθένειες και ατυχήματα, και το πλαίσιο διεκδίκησης που καταλήξαμε 10 ομοσπονδίες, 28 σωματεία και 4 επιτροπές αγώνα και που ανακαταθέτουμε εμείς σήμερα, είναι πολύ σημαντικό ότι σήμερα το κίνημά μας επανέρχεται με μια πολύ πιο αναβαθμισμένη δουλειά που σίγουρα θα φέρει ακόμα μεγαλύτερα αποτελέσματα. Ευχαριστώ. Της ΟΓΕ και την αυτοαπασχολούμενη γυναίκα. Η καθημερινότητα μιας γυναίκας αυτοαπασχολούμενης σήμερα θα λέγαμε ότι αποτελεί έναν αγώνα δρόμου. Έναν αγώνα δρόμου προκειμένου να ανταποκριθεί τόσο σε όλες τις υποχρεώσεις της, τόσο στις επαγγελματικές όσο και στις οικογενειακές. Αυτή η πολιτική, η αντιλαϊκή, η διαχρονική που υπάρχει στο ασφαλιστικό σύστημα, που έχει τη σφραγίδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και έχουν ακολουθήσει όλες οι μέχρι τώρα κυβερνήσεις, μπορούμε να πούμε ότι έχει πρόσθετες επιπτώσεις στις γυναίκες αυτοαπασχολούμενες. Από τα όρια ηλικίας συνταξιοδότησης, που στο όνομα της ισότητας κιόλας ανδρών και γυναικών αυξήθηκαν από 60 στα 67, μέχρι τις πενιχρές συντάξεις που δεν φτάνουν ούτε για τα βασικά. Και λέμε δεν φτάνουν ούτε για τα βασικά, να αναλογιστούμε αυτό που ήδη υπόθηκε, δηλαδή ότι μεγαλώνοντας αυξάνονται και οι ανάγκες σε υπηρεσίες υγείας, σε φάρμακα, και το χέρι μπαίνει πιο βαθιά στην τσέπη, τη στιγμή που η υγεία έχει μετατραπεί σε ένα ακριβό εμπόρευμα. Το ασφαλιστικό δεν αφορά μόνο τη σύνταξη βέβαια, αλλά και την διασφάλιση της ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης σε όλη τη διάρκεια της ζωής μας. Και θεωρούμε ότι απαιτούνται πρόσθετα μέτρα προστασίας των γυναικών από το κράτος, ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά την υγεία, λόγω των ιδιαίτερων αναγκών που έχει και ο γυναικείος οργανισμός. Όμως αντί αυτού, βλέπουμε ένα εχθρικό κράτος απέναντι στην αυτοαπασχολούμενη. Οι αυτοαπασχολούμενες, όπως και οι αυτοαπασχολούμενοι, που κουβαλάνε τα χρέη από την περίοδο της κρίσης, από τις πολιτικές κλεισίματος στην πανδημία, έρχονται αντιμέτωπες τώρα με την ασφικτική φορολογία, με το τεκμαρτό εισόδημα, με την ακρίβεια, τα αυξημένα ενίκια κτλ. Αναρωτιόμαστε πόσο εύκολο είναι να ανταπεξέλθουν και στις ασφαλιστικές τους εισφορές, που αυξήθηκαν μάλιστα λόγω της αύξησης του κατώτατου μισθού. Πολλές αναγκάζονται αυτοαπασχολούμενες να έχουν στο ταμείο οφειλές εξαιτίας αυτής της αντιλαϊκής πολιτικής και όχι εξαιτίας μιας κακής διαχείρισης, που μπορεί να προβάλλεται και αυτό το επιχείρημα από την κυβέρνηση για να το ρίξει πάλι στην ατομική ευθύνη, να μην αναλάβει δηλαδή τις δικές της πολιτικές, τις δικές της ευθύνες της πολιτικής της για αυτή την ασφικτική κατάσταση που έχουν περιέλθει χιλιάδες αυτοαπασχολούμενες. Και τι μας λέει, ότι είναι δική μας ευθύνη, το ότι δεν μπορούμε να αποπληρώσουμε τις ασφαλιστικές εισφορές, και η τιμωρία εντός εισαγωγικών, όταν υπάρχει οφειλή, είναι να μένουμε χωρίς ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, επί της ουσίας ανασφάλιστες. Πώς θα καλύψει λοιπόν η αυτοαπασχολούμενη τις εξετάσεις πρόληψης που είναι αναγκαίες σε όλες τις ηλικίες μιας γυναίκας, ακριβώς λόγω αυτών των ιδιαίτερων αναγκών του γυναικείου οργανισμού, πόσο μάλλον όταν θα αποφασίσει να κάνει οικογένεια, που είναι απαραίτητες μια σειρά εξετάσεις προγενετικού ελέγχου μέχρι τον τοκετό. Σε αυτή την περίπτωση, που ακόμα και οφειλές να μην έχει, αναγκάζεται να πάει στον ιδιωτικό τομέα, γιατί υπάρχει μεγάλη αναμονή, όπως ξέρουμε, και στα δημόσια νοσοκομεία, καθώς και οι ελλείψεις στο προσωπικό και σε υποδομές είναι τραγικές. Ακόμα μπορεί η αυτοαπασχολούμενη που αντιμετωπίζει με τον σύντροφό της ζητήματα υπογονιμότητας να έχει πρόσβαση στο επίτευγμα της επιστήμης, την ιατρικώς υποβοηθούμενη αναπαραγωγή, όταν αντιμετωπίζεται ως business για να κερδίζουν επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται σε αυτό το τομέα. Το κράτος λοιπόν επιβεβαιώνεται ότι αντιμετωπίζει τη μητρότητα ως κόστος και μετακυλεί
στην οικογένεια αυτό το κόστος, μετατρέπει τη μητρότητα από ένα κοινωνικό δικαίωμα που θα έπρεπε να ήταν σε ατομική οικογενειακή υπόθεση. Έτσι και το ασφαλιστικό σύστημα δεν εξασφαλίζει την κοινωνική προστασία της μητρότητας για την αυτοαπασχολούμενη και ούτε ουσιαστικά μέτρα προστασίας του εισοδήματός της. Γιατί όταν αποφασίσει η αυτοαπασχολούμενη να κάνει παιδί, ακόμα και αυτό το επίδομα μητρότητας που το παίρνουν οι αυτοαπασχολούμενες από πέρυσι μετά από χρόνια διεκδικήσεων, είναι στο ύψος του κατώτατου μισθού και αναρωτιόμαστε τι να πρωτοπληρώσουμε αυτό. Και επιπλέον αυτό το πενιχρό εισόδημα στο ύψος του κατώτατου μισθού δεν εξασφαλίζεται για όλες, καθώς η κυβέρνηση φρόντισε να μείνουν απ' έξω όσες δεν είναι ασφαλιστικά ενήμερες. Δεν δικαιούνται δηλαδή το επίδομα μητρότητας. Άρα λοιπόν, καθώς τα έξοδα τρέχουν και αυξάνονται, η αυτοαπασχολούμενη αναγκάζεται να δουλεύει μέχρι να γεννήσει και επιστρέφει πάρα πολύ γρήγορα μετά τον τοκετό με το μωρό αγκαλιά. Γιατί δεν μπορεί να έχει το δικό της μαγαζί για μεγάλο διάστημα κλειστό. Η απουσία σύγχρονων επαρκών δημόσιων δωρεάν παιδικών σταθμών για όλα τα παιδιά αναγκάζει την αυτοαπασχολούμενη να μεγαλώνει τα παιδιά της στην κυριολεξία μέσα στο μαγαζί και δεν είναι λίγες οι φορές που στις εξορμήσεις που κάνει η ΟΓΕ στις γειτονιές σε μαγαζιά βλέπουμε μέσα στο μαγαζί να υπάρχει πάρκο, να απασχολείται το παιδί σε μικρή ηλικία για να μπορούν οι γυναίκες να συνεχίσουν να δουλεύουν και να έχουν ανοιχτό το μαγαζί. Τι γίνεται στην περίπτωση που αρρωστήσει η ίδια ή το παιδί της και αναγκαστεί να κλείσει το μαγαζί για κάποιες μέρες λόγω ασθένειας. Πάλι είναι στον αέρα οι αυτοαπασχολούμενοι, καθώς δεν δικαιούται επίδομα ασθένειας. Ειδικά για όσους έχουν ασφαλιστικές εισφορές, ούτε οι ίδιες ούτε τα παιδιά τους δικαιούνται ιατροφαρμακευτική κάλυψη σε περίπτωση ασθένειας. Και αντιμετωπίσαμε κιόλας ένα τέτοιο περιστατικό μιας συναδέλφισσας αυτοαπασχολούμενης που είχε οφειλές στο ταμείο της από την περίοδο της κρίσης. Και το βρέφος της αντιμετώπιζε ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα υγείας, είχε υπατική ανεπάρκεια και χρειαζόταν μεταμόσχευση. Δεν μπορούσε, έπρεπε να ασφαλιστεί προφανώς το παιδί για να γίνει η εγχείρηση, δεν μπορούσε να ασφαλιστεί στη μητέρα γιατί είχε τις οφειλές και μάλιστα η ίδια δεν μπορούσε να κάνει, που ήταν και πιθανή δότρια, δεν μπορούσε να κάνει ούτε τις απαιτούμενες εξετάσεις για να επιβεβαιώσουν ότι είναι δότρια, αλλά ούτε να γίνει και η μεταμόσχευση, να γίνει δηλαδή η εγχείρηση αν ήταν συμβατή, με κίνδυνο τη ζωή του παιδιού της. Αυτή η γυναίκα που αναγκάστηκε τελικά να κλείσει το μαγαζί της για πάνω από 2 μήνες για να γίνει η μεταμόσχευση, δεν δικαιούται καμία αποζημίωση, ούτε επίσης καμία αναστολή σε εφορία, δέκο, τράπεζες για όσο καιρό παραμένει εκτός εργασίας. Ακόμα προστάτευτες μένουν και οι αυτοαπασχολούμενες που από τη φύση της δουλειάς τους προκαλούνται σοβαρά ζητήματα στην υγεία τους. Δεν είναι λίγες οι περιπτώσεις γυναικών από συγκεκριμένους κλάδους όπως είναι οι κομμότρες ή οι αισθητικοί, που αντιμετωπίζουν σοβαρά μυοσκελετικά προβλήματα και δεν έχουν άλλη επιλογή προφανώς από το να συνεχίσουν να δουλεύουν αφού αν κλείσουν μέχρι να βγουν στη σύνταξη, αφού αν κλείσουν το μαγαζί τους, μένουν άνεργες και δεν δικαιούνται ούτε επίδομα ανεργίας. Για όλα αυτά λοιπόν η ΟΓΕ συντάσσεται με το αγωνιστικά προσανατολισμένο κίνημα των αυτοαπασχολούμενων και μικρών επαγγελματιών και περιλαμβάνει στο πλαίσιό της αυτά τα δίκαια αιτήματα που έχει και η όφησα για τις γυναίκες αυτοαπασχολούμενες. Από κοινού διεκδικούμε να παραμείνει ο κοινωνικός χαρακτήρας της ασφάλισης με αναβάθμιση των υπηρεσιών υγείας, ώστε να ικανοποιούνται πλήρως οι σύγχρονες ανάγκες μας δωρεάν. Και παράλληλα να ενισχυθεί ο αγώνας για σύγκρουση με αυτή τη στρατηγική που υποβαθμίζει το ασφαλιστικό σύστημα για τους πολλούς, προκειμένου να κερδίζουν οι λίγοι, που στην προκειμένη είναι οι μεγάλες ιδιωτικές ασφαλιστικές εταιρείες, τα ιδιωτικά διαγνωστικά κέντρα και νοσοκομεία. Έχουμε συστρατευτεί με την όφησα σε κινητοποιήσεις και σε απεργίες, έχουν ενωθεί οι φωνές μας για τα δίκαια αιτήματα των αυτοαπασχολούμενων γυναικών. Το επόμενο διάστημα να δυναμώσουμε αυτές τις πρωτοβουλίες, να αποκτήσουν οι σύλλογοι γυναικών και άλλη ακόμα μεγαλύτερη επαφή με τις αυτοαπασχολούμενες στα μαγαζιά στις γειτονιές, ώστε να δουν και οι ίδιες ότι δεν είναι μόνες τους αυτά τα διέξοδα που αντιμετωπίζουν. Αντίθετα, η διέξοδος βρίσκεται στο συλλογικό οργανωμένο αγώνα απέναντι σε αυτή την πολιτική που μας καταπιέζει. Ευχαριστώ. Ευχαριστήσουμε τη συνάδελφα από την Ηρώ και να καλέσουμε τον Γιάννη Ζερίτη, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Σωματείου των Καθαριστηρίων. Καλησπέρα. Εγώ βασικά δεν έχω να κάνω προτάσεις. Ερωτήματα θα θέσω. Και θα ξεκινήσω με μια παρένθεση.
Εγώ σήμερα που με φώναξε ο φίλος μου Θανάσης και ο Νίκος, είχα την εντύπωση ότι θα υπάρχει και ένας εκπρόσωπος από το Υπουργείο. Ωραίο είναι να μιλάμε, αλλά καλύτερα είναι να υπάρχει διάλογος. Αντίλογος, τέλος πάντων, διαφωνία, ένταση, αλλά να υπάρχει διάλογος. Ωραίο να λέμε όλοι μπράβο, Θανάση, μπράβο, Βασίλη, μπράβο, Γιάννη, ωραία τα λες. Νομίζω ο διάλογος είναι καλύτερος. Και ξεκινάω, δεν θα μιλήσω τώρα για το θέμα υγείας, το είπε και ο συνάδελφος ο Δημήτρης. Εγώ έπαθα έμφραγμα πέρσι, αποχή 1 μήνα από κάθε εργασία. Μου είπανε λοιπόν στο ΙΚΑ ότι φίλε δεν δικαιούσε γιατί δεν είσαι λέει μισθωτός. Αν ήσουν θα δικαιούσε να μοιράσει αποζημίωση. Μα αυτό είπα και 20 χρόνια στον πατέρα μου, που το 2004 έκανε εγχείρηση καρδιάς. Ότι 1 χρόνο αποχή, αλλά δεν δικαιούσε γιατί είναι παθολογικό αίτιο. Και είμαι σίγουρος ότι και 20 χρόνια πριν να πηγαίναμε στο Υπουργείο, σίγουρα οι εκάστοτε θα λέγανε υπομονή, υπομονή, το έχουμε όλο στο δρομολογήσει, θα τακτοποιηθεί. Δεύτερο ερώτημα. Είναι σίγουρο ότι αν δεν πληρώσεις το ασφαλιστικό σου ταμείο, δεν θα έχεις περίθαλψη, ιατρική, συνταγογράφηση και όλα αυτά. Όμως παναθεμάτω το χαρτί του ΤΕΒ που έρχεται λέει για κλάδο σύνταξης τόσα λεφτά, για κλάδο υγείας τόσα λεφτά. Αφού λοιπόν εγώ 1 χρόνο ή 2 χρόνια δυνατόν να πληρώσω, για ποιο λόγο να μου βάζουν στην πλάτη μου όλο το κόστος του ΤΕΒ, αλλά και δεν βάζουν μόνο το συντάξιμο που πρέπει. Το διεκδικήσαμε, μπορεί ναι. Το καταφέραμε, όχι. Και συνεχίζω με ένα τρίτο, ότι κάναν τις 120 δόσεις. Το ξέρουμε όλοι ότι οι 120 δόσεις είναι λύση, όχι. Όμως μπορεί να είναι βοήθεια. 120 δόσεις μπήκαν όσοι είχαν δυνατότητα να μπουν. Ή όσοι για κάποιο λόγο το εκμεταλλευτήκαν γιατί είχαν κάποιο πρόβλημα υγείας και σου λέω πληρώνω 2 δόσεις, παίρνω ενημερότητα, κάνω την εγχείρηση τέλος πάντων και μετά δεν ξαναπληρώνω. Εγώ λοιπόν που δεν είχα τη δύναμη γιατί ήξερα ότι δεν θα τα απεξέλθω, δεν πλήρωσα. Τώρα πριν 1,5 χρόνο λοιπόν περίπου, ξαναγυρίσα 120 δόσεις. Λέω στο λογιστή, Δέσποινα, μπρος, βάλε με. Χτυπάει η Δέσποινα, αγκούρια, τι να βάλει. 24 δόσεις. Γιατί δεν Δέσποινα 24 δόσεις? Διότι η ρύθμιση έχει δει για αυτούς λέει που τη χάσανε. Όχι για σένα. Γιάννη, ξαναφάτινε. Λοιπόν, ακούστε λίγο κάτι. Δεν είναι καλά τα πράγματα. Κάποτε ο πατέρας μου ήρθε από το χωριό, δούλευε με τη μάνα μου. Ωραία, και έλεγε άντε Βάσο, να πάνε καλές δουλειές μας και συμμόξουμε κανένα παιδί. Τώρα αλλάξαν οι όροι. Μπήκα στο μαγαζί εγώ με τον αδελφό μου και αρχίσαμε να μετράμε τις μέρες αντίστροφες. Πότε θα πάρουμε σύνταξη για να κλείσουμε το ρημάδι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και τον Γιάννη και να καλέσουμε τον Σκούρα του Παναγιώτη, πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου των Κομμωτών. Καλησπέρα και από εμάς συνάδελφοι. Εκ μέρους του Σωματείου Αττικής, η αδελφότητα των Κομμωτών, θέλουμε να πούμε ένα ευχαριστώ για την πρόσκληση και ότι θεωρούμε ότι είναι μια από τις σημαντικότερες στιγμές των τελευταίων χρονών αυτό που γίνεται τώρα και θα ακολουθήσουν και άλλες από ό,τι μαθαίνουμε. Το ζήτημα του ασφαλιστικού είναι ένα θέμα που αφορά όλους μας και εμάς στον κλάδο των Κομμωτών άμεσα. Όποιος δραστηριοποιείται σε αυτόν τον κλάδο υποφέρει σίγουρα στον εργασιακό του βίο από διάφορα θέματα υγείας που προκύπτουν από το χαρακτήρα αλλά και από την ένταση της δουλειάς. Τις ώρες, τις μέρες που αναγκάζεται να είναι πάνω από το πιστολάκι κτλ. Θέματα όπως μυοσκελετικά προβλήματα, όπως είπε και η Ρο, αναπνευστικά λόγω της συχνής επαφής με συγκεκριμένες χημικές ουσίες, οι οποίες έχουν βγει μελέτες. Μια παρένθεση ότι επειδή μιλήσαμε για μελέτες και είναι πολύ σημαντικό, έχει βγει μια σχετική μελέτη από το Πανεπιστήμιο Κρήτης όπου αφορά τις γυναίκες, 30% περισσότερο στις γυναίκες προκύπτει λόγω του ότι είναι στο βαφείο 15 χρόνια νεοπλασία στα γεννητικά όργανα. Οπότε ναι, είναι σημαντικό, αυτό που ήταν πολύ σημαντικό και εύστοχο αυτό που είπε ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Ξύλου. Συχνή επαφή με ζητήματα κυκλοφορικά όπως φλεβίτιδες, αυξημένος κίνδυνος νεοπλασιών κτλ. Είναι πολλά περιστατικά όπου σε περίπτωση σοβαρού ατυχήματος ή μιας δύσκολης ασθένειας που αντιμετώπισαν συνάδελφοί μας, είτε αναγκάστηκαν να δουλέψουν, πήγανε πολύ πιο γρήγορα από ότι να γίνουν καλά στο μαγαζί, είτε έκλεισαν το μαγαζί για μέρες, εβδομάδες ή και μήνες. Με τρομερό κόστος για αυτούς και τις οικογένειές τους, όπως ο προηγούμενος συνάδελφος. Όπως το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με τις συναδέλφισες που εγκυμονούν. Εργάζονται ερχόμενες σε επαφή με χημικές ουσίες, ενώ φτάνουν να εργάζονται μέχρι και λίγες μέρες πριν να γεννήσουν
διότι δεν υπάρχει η επαρκή στήριξη για αυτές. Είναι σαφές ότι για τις κυβερνήσεις σύγχρονες ανάγκες μας, στα ζητήματα της ασφάλειας, της ολόπρεπης κάλυψής μας σε περίπτωση ανάγκης, ατυχήματος, αρρώστιας και εγκυμοσύνης και ενός ασφαλιστικού συστήματος που πραγματικά θα διασφαλίζει έναν αξιοπρεπή τρόπο διαβίωσης όταν φτάνουμε στη συνταξιοδότηση, λογίζεται ως κόστος. Και πραγματική επιδίωξη είναι ολοφάνερο ότι είναι η ιδιωτική ασφάλιση που συνδέεται με την παροχή υπηρεσιών και της υγείας. Και εδώ γεννιέται ένα ερώτημα. Ποια κυβέρνηση και ποιος αρμόδιος έχει το δικαίωμα να διαλέγει ποιος θα έχει πρόσβαση σε ένα κοινωνικό αγαθό όπως η υγεία? Ποιος έχει και σε ποιον δίνουμε το δικαίωμα να κουνάει το δάχτυλο και να λέει σε έναν από εμάς συνάδελφο, μικρό επαγγελματία, εργαζόμενο, συνάνθρωπό μας, που λιώνει στη δουλειά για να βγουν τα βασικά, ότι δεν έχει δικαίωμα σε πρόσβαση ή παροχή σε όποια επιτεύγματα ή δυνατότητες μας δίνονται μέσα από την εξέλιξη των επιστημών, όπως των επιστημών υγείας και των δυνατοτήτων της τεχνολογίας, όπως την πρόσβαση σε νέα και πιο αποτελεσματικά φάρμακα. Είναι αυτοί που ευθύνονται για το έγκλημα στα Τέμπη, για τους 57 νεκρούς. Είναι αυτοί που είναι υπεύθυνοι για τους νεκρούς εργαζόμενους που κάθε μήνα ακούμε και διαβάζουμε που προκύπτουν στους χώρους δουλειάς. Είναι αυτοί που έχουν κάνει με τις πολιτικές τους το βίο αβίωτο για τους περισσότερους από εμάς, με την ακρίβεια και την ανάπτυξή τους που υπόσχονται. Για λίγους και έχοντες όμως. Η ημερίδα σήμερα βοηθάει και για την οργάνωση της απάντησής μας από αύριο στα σωματεία μας πρέπει να στρωθούμε στη δουλειά. Και για τις 19 στηρίζουμε τη δράση για τους πληστηριασμούς και για το μεγάλο σταθμό στις 28, αλλά και για όποιον άλλο σταθμό αποφασιστεί και από εμάς και από το κίνημα με κοινά αιτήματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Παναγιώτη. Να καλέσουμε στο βήμα τον συνάδελφο τον Γιώργο τον Χαραλαπίδη, πρόεδρο της Συντεχνίας Λουξεμβουργών. Αγαπητοί συνάδελφοι, τα περισσότερα και όσον αφορά την αριθμολογία αναλύθηκαν διεξοδικά από τους τρεις ομιλητές. Εγώ θα ήθελα να ανατρέξουμε 20 πλέον χρόνια πίσω, την εποχή που ήρθαν τα μέτρα Γιαννίτη στο τραπέζι, και θα θυμηθούμε ότι ξεσήκωσαν μια από τις μεγαλύτερες απεργίες των τελευταίων χρόνων. Τα μέτρα αυτά που μπήκαν τότε στο Υπουργείο εφαρμόζονται στις μέρες μας. Είναι μια πάγια τακτική των κυβερνήσεων, ότι αφού δεν μπορώ να τα περάσω τώρα, θα τα περάσω αργότερα όταν κοπάσουν οι διαμαρτυρίες και μάλιστα σταδιακά. Υπήρχε ένα αστικό νεοφιλελεύθερο επιχείρημα που έλεγε ότι αν είχαν περάσει τότε τα μέτρα Γιαννίτσι θα είχαμε γλιτώσει τη χρεοκοπία. Αυτό δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα, γιατί αυτές ακριβώς οι πολιτικές ήταν που όξυναν τις ανισότητες και οδήγησαν αργότερα και στην οικονομική κρίση, η οποία έφερε και την άνοδο ακροδεξιών μορφωμάτων παγκοσμίως. Τι θέλω να πω με αυτό, συνάδελφοι? Το αυτονόητο για μας τους περισσότερους και όχι για όλους, ότι δηλαδή τα κράτη και οι κυβερνήσεις τους προτιμούν να δίνουν αφιδώς τα δισεκατομμύρια σε πολεμικούς εξοπλισμούς και ταυτόχρονα να κόβουν μισθούς και συντάξεις, να κάνουν περικοπές σε δαπάνες που αφορούν υγεία, παιδεία και κοινωνική πρόνοια. Είναι επιλογές των κυβερνήσεων που εκτελούν αβίαστα τις εντολές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, φέρνοντας τους λαούς σε δυσμενέστερη κατάσταση. Μάλιστα, με την εξαίρεση των πολεμικών δαπανών από τα κρατικά ελλείμματα, δίνεται όλο το βάρος των δημοσιονομικών περικοπών στους τομείς που προανάφερα. Επομένως, δεν χωράει κανένας εφησυχασμός, γιατί μας περιμένουν στη γωνία. Όσον αφορά τις εισφορές μας τώρα και τι μας περιμένει στο συνταξιοδοτικό κομμάτι, τα είπε και ο συνάδελφος ο Κολοβός, είναι ένα πολύ σοβαρό ζήτημα που μας απασχολεί. Γιατί με τους μειωμένους συντελεστές αναπλήρωσης και τις ασφαλιστικές εισφορές για τους συντριπτικά περισσότερους από εμάς να είναι στην κατώτατη ασφαλιστική κατηγορία, και αυτό για όσους μπορούν να την πληρώσουν, είναι ζήτημα προς διερεύνηση το τι σύνταξη θα πάρουμε. Άλλωστε είναι και μεταβολές αυτές οι σκάλες, τι τάση θα ακολουθήσει ο καθένας. Είναι σίγουρο ότι το τυράκι των χαμηλών εισφορών θα χρησιμοποιηθεί εναντίον μας. Όσο λοιπόν η κυβέρνηση επιδιώκει τη μικρότερη δυνατή συμμετοχή του κράτους στα ζητήματα της κοινωνικής ασφάλισης, τόσο πρέπει να είμαστε ακατάπαυστα
στις διεκδικήσεις και τους αγώνες, καθώς δεν μας χαρίστηκε τίποτα και όλα κατακτήθηκαν. Τώρα για την πρωτοβουλία της κλαδικής μας ομοσπονδίας στα ζητήματα της ασθένειας και του ατυχήματος που αφορά την αναπλήρωση του εισοδήματός μας και αγκαλιάστηκε και από άλλα σωματεία, όχι μόνο του κλάδου, αλλά και από άλλους κλάδους, δεν αφέθηκε καθόλου στην τύχη της. Έχουμε ενοχλήσει πολλές φορές το Υπουργείο, δείχνοντας ότι δεν τα παρατάμε και φυσικά αν χρειαστεί θα πάρουμε απόφαση για νέα κινητοποίηση, όταν πέφτουμε σε ότα μη ακούοντο. Ειδικά στον κλάδο μας έχουμε πάμπολες περιπτώσεις εργατικών ατυχημάτων αλλά και επαγγελματικών ασθενειών. Όλα αυτά που προανάφερε ο συνάδελφος ο Νότης τα έχουμε εμείς και έχουμε και ατυχήματα με ακροτηριασμούς και τέτοια. Δεν υπάρχει λοιπόν κούραση και παραίτηση, ειδικά σε ζητήματα που αφορούν την ποιότητα της ζωής μας, είτε είναι ζητήματα υγείας είτε θέματα οικονομικής επιβίωσης. Να πω τέλος ότι η χτεσινή μαζική πανατική συγκέντρωση των συνταξιούχων που διαδήλωσαν υποβροχή δίνει το παράδειγμα και στους νεότερους για το πώς πρέπει να παλεύουν. Φυσικά και συμφωνούμε με τις κινητοποιήσεις της 19 και 28 του μηνός. Αυτά. Ευχαριστούμε και τον συνάδελφο τον Καραλαμπίδη και τέλος να καλέσουμε τον συνάδελφο τον Κώστα τον Μάρκου, πρόεδρο της Ομοσπονδίας Βιοτεχνών Υποδηματοποιών Ελλάδος. Καλησπέρα. Τρία παραδείγματα έχω εγώ από τον κλάδο μας, επειδή γίνεται μια δουλειά στο κομμάτι της ασφάλειας, της υγιεινής, των ατυχημάτων κτλ. Καταρχήν συγχαρητήρια στο ΔΣ της ΟΦΣΑ και στην Ομοσπονδία του Ξύλου, γιατί φαίνεται ότι έχουν επεξεργαστεί τα αιτήματα σε όλη τη διάρκεια που παλεύεται το ζήτημα. Έχουν κρατηθεί τα σωματεία σε μια αγωνιστική εγρήγορση και αυτό έχει αποτελέσματα. Και βοηθάει να βγουν και κάποια συμπεράσματα. Τώρα, εμείς τρία συμπεράσματα, σαν παραδείγματα συμπεράσματα από τον καιρό που δουλεύουμε αυτό το θέμα. Ένα από τα σωματεία μας είναι και οι επιδιορθωτές παπουτσιών. Τι γίνεται τώρα εκεί, εμείς προσλάβαμε ένα γιατρό εργασίας, επειδή όλη αυτή η συζήτηση που γινόταν για η βαριά και την Κίνα, τον προσλάβαμε. Κοινωνική προσφορά έκανε ο άνθρωπος στις υπηρεσίες του σωματείο. Δεν υπάρχουν τέτοιες δυνατότητες αυτή την περίοδο. Τρία παραδείγματα. Καταρχήν, όταν ξεκινήσαμε να το συζητάμε αυτό, εμφανίστηκαν 3-4 οι οποίοι κλείσαν τα μαγαζιά τους γιατί δεν μπορούσαν να δουλέψουν επειδή είχαν αρρωστήσει. Δεν υπάρχει τρόπος να το πιστοποιήσει κανείς αυτό, αν μια ασθένεια προέρχεται σήμερα από την. Αν επηρεάζεται από την εργασία, δεν υπάρχει φορέας που να το πιστοποιεί. Αν δεις τα δεδομένα, το είπε και ο Βασίλης στην πρώτη ομιλία και ο Φλόκος, ο Δημήτρης, αν δεις τα δεδομένα που σου λένε ότι για κάθε ένα εργατικό ατύχημα υπάρχουν, μάλλον τα εργατικά ατυχήματα είναι το 10% των επαγγελματικών ασθενειών, τα θανατηφόρα, από τη στιγμή που στην Ελλάδα σκοτώνεται ένας κάθε 3 μέρες, καταλαβαίνετε για ποιο λόγο οι πίνακες γράφουν 0 ασθένειες. Άρα σίγουρα υπάρχουν ασθένειες που δεν μπορείς ούτε να πεις για ποιο λόγο επιδεινώνονται. Δεύτερον, το συμπέρασμα που βγήκε από την πρώτη προσέγγιση, γιατί δεν έχουμε ολοκληρώσει εμείς την εργασία που κάνουμε σε αυτό, και θα επικαιροποιήσουμε και το πλαίσιο πάλι και τα αιτήματα, το συμπέρασμα που βγαίνει είναι ότι το πώς επηρεάζει η δουλειά σου και οι επαγγελματικές ασθένειες έχουν να κάνουν με όλη τη ζωή. Το πού ζεις, πώς είναι το σπίτι σου, ποιο είναι το περιβάλλον, πόσες ώρες δουλεύεις. Άρα λοιπόν, όταν πάει κάποιος να παζαρέψει αιτήματα ξεκομμένα για ένα ζήτημα μόνο και νομίζει ότι θα βελτιώσει συνολικά τον εργασιακό βίο, δεν μπορεί να έχει όλα αυτά τα φορολογικά μέτρα στο κεφάλι, την ακρίβεια και την πίεση και να δουλεύει 12 ώρα την ίδια ώρα που η επιστήμη. Έχουν βγει και για το επάγγελμά μας έχουν βγει βιβλία στο εξωτερικό που σου λέει δεν επιτρέπεται πάνω από 8 ώρες, κανονικά 7 ώρες, πενθήμερο, κανονικά με βάση την επιστήμη. Το τρίτο παράδειγμα είναι ότι επειδή είχε καλέσει ένα συνάδελφο, μια ασφαλίστρια για να μας ενημερώσει κάτι σε μια συνέλευση των επιδιορθωτών, λέει θα σας συμβουλέψω εγώ τι θα κάνετε κατευθείαν, για να ξέρετε. Για να δείτε πόσο ο ιδιωτικός τομέας ξέρει πριν το κράτος που υπάρχει επενδυτικό ενδιαφέρον ή μάλλον μαζί λειτουργούν, αλλά και χώρια. Επειδή το δικό σας επάγγελμα, σας λέω τώρα αυτά τα ήξερε αυτή πριν βγει ο γιατρός δηλαδή, πριν ασχοληθεί με τον κλάδο μας ο γιατρός. Το δικό σας επάγγελμα πάσχει σε 2 τομείς, λέει. Σηκώτη πνευμόνια. Μην ανησυχείτε, δεν πουλάνε. Είναι πολύ ακριβά. Δεν μπορείτε να πληρώσετε. Καλύτερα να κάνετε μια αποταμίευση και να προσεύχεστε στο Θεό να μην αρρωστήσετε. Φυσικά την κράξανε στην ψύχρα. Δηλαδή αυτή ήρθε σαν σύμβουλος ασφαλιστικός να μας πει: φανταστείτε την ίδια ώρα, συνάδελφοι, που έχεις και ένα μαγαζί και ένα κράτος που λειτουργεί σαν μαγαζί. Και αυτό έχει αποδειχτεί από πανδημίες, από την ιδιωτική υγεία, το πώς λειτουργήσε σε άλλες ασθένειες κτλ. Και το τρίτο συμπέρασμα, από κάποιους συναδέλφους που είναι στο ΔΟΣΟΥ τα τελευταία 10 χρόνια και οι οποίοι έχουν τριγυρίσει σε όλα τα υπουργεία και σε όλα αυτά
και φυσικά εμείς τους λέγαμε πηγαίνετε για να δούμε τι συμπεράσματα θα έρθουν. Είναι ότι το είπε ένα συνάδελφος σε ένα από τα τελευταία του σου ότι δεν ξέρω λέει τι θα γίνει, αλλά η αλήθεια είναι ότι νομίζω ότι μόνο αν σε όσες πόρτες και να έχουμε συζητήσει νομίζω ότι μας κοροϊδεύουν. Λέει. Μας δίνουν μισό αίτημα, μας παίρνουν άλλο ένα, στο τέλος άλλα ψηφίζουν. Νομίζω ότι μόνο αν βρούμε καμιά λύση να συμπορευτούμε με την όψα, λέει λίγο πιο ενεργά και να βγούμε πιο πολύ στον δρόμο, μόνο έτσι μπορεί να αλλάξει κάτι. Συνάδελφοι, εμάς αυτό μας γεμίζει ικανοποίηση και όλη αυτή η δουλειά που έχει γίνει τώρα από την όψα ενισχύει τα συμπεράσματα για το πώς πρέπει να πάμε. Και η πολύχρονη ιστορική πείρα δεν είναι και αυτό που είπε εισηγητικά στις δύο ομιλίες, νομίζω ότι η κοινωνική ασφάλιση κατακτήθηκε με συγκεκριμένο τρόπο και όλοι οι άλλοι αγώνες που φρέναραν διάφορες διατάξεις αντιλαϊκές που είχαν περάσει. Ακόμα και η τελευταία συγκέντρωση για τα τέμπη έδειξε πώς μπορεί να μιλήσει ο λαϊκός παράγοντας και να διεκδικήσει με καλύτερους όρους καλύτερη ζωή. Εμείς με αυτά τα εφόδια θα πάμε να κάνουμε συνέλευση την επόμενη εβδομάδα, 16 του μήνα, με όλη αυτή την προετοιμασία που έχει γίνει. Έχουμε καλέσει και την όψα. Και με όλη αυτή την πείρα θα πάμε να βρούμε όλους αυτούς τους συνάδελφους. Γιατί το σωματείο μας δεν έχει μεγάλη δράση, αλλά έχουν πολύ καλές σχέσεις όλοι οι συνάδελφοι μεταξύ τους. Όλους αυτούς τους συναδέλφους οι οποίοι σου λένε δεν βαριέσαι και θα δούμε και τι θα κάνουμε, αλλά υποφέρουμε και δεν γίνεται τίποτα, να τους κάνουμε να φτάσουμε στο συμπέρασμα αυτού του συναδέλφου που είπε σε ένα από τα προηγούμενα δουσού ότι να δούμε τι μπορεί να γίνει με καμιά όψα, να το πρεσάρουμε το πράγμα και να τους πιέσουμε. Είμαστε ικανοποιημένοι, ξέρουμε τη δυσκολία του αγώνα, είμαστε ικανοποιημένοι που έστω και με υδρότα κερδίζουμε έναν με αυτόν τον τρόπο. Σε αυτό το πλαίσιο θα πάμε, θα εμπλουτίσουμε το πλαίσιο πάλι μας και θα κοιτάξουμε να συσπυρώσουμε στο δυνατόν και τα υπόλοιπα σωματεία της Ομοσπονδίας σε αυτή την κατεύθυνση, μαζί και με τα υπόλοιπα σωματεία της όψα. Ευχαριστούμε, καλή συνέχεια. Και ο λόγος στον πρόεδρο του Θανάση Καλαμπαλίκη για το κλείσιμο των εργασιών. Τώρα, συνάδελφοι, νομίζω όσοι παρακολουθούν τη σημερινή δουλειά είναι πολύ πλούσια. Δεν τη βλέπουμε στατικά εμείς τη δουλειά σήμερα, ούτε σε μια κουβέντα που έγινε σε μια ημερίδα και τελειώνει. Είναι ζητήματα πάλης για εμάς αυτά, είναι ζητήματα διεκδίκησης, δημόσια δωρεάν υγεία για όλους, για το φαρμακευτική περίθαλψη χωρίς όρους και προϋποθέσεις. Τα αιτήματά μας στο σύνολό τους είναι για τις ίδιες μας τις ζωές. Είναι αυτά τα οποία θα λύσουν ένα μεγάλο μέρος των προβλημάτων μας αν υλοποιηθούν. Από αυτή την άποψη, εμείς σαν Ομοσπονδία, σαν ΔΣΟΥ, με τη σημερινή μας πρωτοβουλία, θέλουμε να σηματοδοτήσουμε ότι αυτή η συζήτηση είναι ανάγκη να φτάσει παντού. Σε όλα τα διοικητικά συμβούλια των σωματείων, σε όλους τους επαγγελματίες της Αττικής. Και με τα αιτήματά μας να γίνουμε τείχος προστασίας για τους συναδέλφους. Γιατί κάποιος συνάδελφος είπε να κάνουμε διάλογο. Η κυβέρνηση ακούει μόνο τον οργανωμένο αγώνα. Αυτός είναι ο διάλογος. Ο διάλογος που θα κάνουμε 19 του μήνα για να σώσουμε τα σπίτια και τα μαγαζιά των αυτοαπασχολούμενων. Ο αγώνας που θα κάνουμε 28 του μήνα για τις ζωές και το εισόδημά μας. Ο αγώνας που θα κάνουμε 12 Μάρτη για το φορολογικό. Ο σταθερός αγώνας που θα δώσουμε μαζί με τους υγειονομικούς, μαζί με εργατικά σωματεία για πραγματικά δημόσια και δωρεάν υγεία. Μόνο από αυτόν τον διάλογο καταλαβαίνει η κυβέρνηση, από τον διάλογο της πίεσης των όσων των δυνατών περισσότερων. Και συνάδελφοι, εδώ, σε αυτό το κομμάτι, το κίνημά μας, το κίνημα των επαγγελματιών, είναι πίσω στη μαζικότητα. Το Διοικητικό Συμβούλιο της όψα πιστεύει ακράδαντα ότι μπορεί ο μήνας αυτός να αποτελέσει εφαλτήριο μεγάλων αγώνων. Γιατί η αγανάκτηση, και φάνηκε και στα τέμπη την προηγούμενη Κυριακή, των επαγγελματιών έχει ξεχυλήσει,
γιατί η οργή δεν μαζεύεται πλέον και είμαστε σίγουροι ότι αυτό με τη δική μας καλύτερη παρέμβαση των σωματείων μπορεί να γίνει ένα ποτάμι που θα τους πνίξει. Με αυτό στο μυαλό μας, με την μπροσούρα που δεσμευόμαστε μέχρι τον Μάρτιο να έχουν βγει τα ντοκουμέντα της σημερινής ημερίδας, με τα αγωνιστικά ραντεβού που έχουμε το επόμενο διάστημα, είμαστε αισιόδοξοι ότι μπορούν οι επαγγελματίες μαζί με τους εργαζόμενους, μαζί με την νεολαία, όχι μόνο να σταματήσουν την ολόπλευρη επίθεση της κυβέρνησης στη ζωή μας, στις καθημερινές μας ανάγκες, στην υγεία, στο εισόδημά μας, αλλά μπορούμε να βάλουμε και τις βάσεις εκείνες για μια ζωή που αρμόζει στον άνθρωπο που ζει εν έτη 2025 και όχι 1920. Αν και τότε υπήρχαν παραδείγματα με καλύτερη ποιότητα ζωής από σήμερα. Ευχαριστούμε για την παρουσία. Ελπίζουμε αυτή η κουβέντα να φτάσει όσο το δυνατόν σε περισσότερα διοικητικά συμβούλια, συνδικαλιστές, σωματεία επαγγελματιών που δεν είναι στην όφσα, ομοσπονδίες που δεν είναι στην όφσα, και να χαιρετήσουμε σήμερα και τέτοια σωματεία και ομοσπονδίες που συμμετέχουν, δείχνουν ότι ο κοινός αγώνας πρέπει να είναι κάτω, στα ίδια τα πρωτοβάθμια, στα ίδια τα δευτεροβάθμια. Αν θέλετε, αυτά είναι και αυτά τα οποία μπορούν να ξεκουνήσουν για τέτοια ζητήματα ζωής ή θανάτου και τις συμβιβασμένες συνδικαλιστικές ηγεσίες της ΓΕΣΕΒΕ, της ΑΕΣΕΕ και αρκετών δευτεροβαθμίων. Ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ σήμερα. Συνεχίζουμε πιο αποφασιστικά.